Η κυρία Τζέτα Δουλαβέρη, που είναι ιατρός δερματολόγος, βρίσκεται απόψε κοντά μας. Σας ευχαριστούμε, γιατρέ, που είστε στην τηλεόραση Κίδων και στο πάνελ μας απόψε εδώ πέρα, στην υπόθεση ζωής. Καλησπέρα σας, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση σας. Ευχαριστούμε. Η τιμή μου και χαίρομαι πάρα πολύ που μπορώ να πω κάποια πράγματα, να μοιράσω μαζί σας κάποιες εμπειρίες και κάποια πράγματα που τα ξέρουμε λιγότερο ή περισσότερο. Νομίζω ότι το θέμα της κόμης, ας το πούμε έτσι, είναι πολύ ενδιαφέρον, διότι μπορεί να ταλανίζει πολλούς συνανθρώπους, πολλούς φίλους, όλοι μας κάποια στιγμή στη ζωή μας να είχαμε ένα τέτοιο θέμα. Μπορεί να μην το ομολογούμε, μπορεί να το καλύπτουμε με διάφορους άλλους τρόπους. Ίσως να φταίνε κάποιες περίοδοι που περνάμε με την υγεία μας κρίση και ίσως και εκείνο να ευθύνεται. Το θέμα είναι ότι η εικόνα μας, η δημόσια εικόνα μας συνδέεται οπωσδήποτε και με τα μαλλιά μας, να το πούμε αυτό. Και ειδικά για εμάς τις γυναίκες, αλλά και για τους άνδρες. Η κόμος και γενικά τα μαλλιά των ανθρώπων γενικά από τα αρχαία χρόνια ήταν ένα κόσμημα. Βέβαια. Να κοιτάξουμε τις καριάτιδες. Να πούμε λίγο για την αρχαιότητα. Μια ιδιαίτερη κόμωση. Οι καριάτιδες που είναι το έμβλημα της Ελλάδος κατά κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Δεν έχουν την ίδια κόμωση, είναι διαφορετικά. Επίσης η Κλεοπάτρα, και όχι μόνο η Κλεοπάτρα, στις παλιές στην Αίγυπτο, στις παλιές εικόνες είχαν μια ιδιαίτερη κόμωση. Άρα τα μαλλιά ήταν από παλιά ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ζωής των ανθρώπων και σήμερα με την πάροδο του χρόνου αλλάξανε οι κομμώσεις, αλλάξανε αρκετά πράγματα. Σήμερα όμως υπάρχει μια ολόκληρη βιομηχανία που ασχολείται με τα μαλλιά. Βέβαια, που θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό, ένα μικρό κομμάτι. Εγώ θα ήθελα να... Και να μείνουμε έτσι λίγο σε αυτό, έτσι, για πολύ λίγο. Καθώς οι αρχαίοι Έλληνες είχαν ιδιαίτερη μέριμνα για τα μαλλιά τους, τα φρόντιζαν με βότανα, τα φρόντιζαν με λάδι, άλλαζαν κομμώσεις και στα αγάλματα, όπως πολύ ωραία μας είπατε, φαίνεται πόσο επιμελημένη ήταν η κόμμωσή τους. Ακόμα και οι άνδρες όμως φρόντιζαν πάρα πολύ. Διατηρούσαν μακριά ακόμη οι αρχαίοι Έλληνες και φρόντιζαν πάρα πολύ τα μαλλιά τους. Και έχω να πω το εξής, ότι ο Λεωνίδας και οι 300 του και οι υπόλοιποι τέλος πάντων Έλληνες που ήταν εκεί στις Θερμοπύλες, την τελευταία τους ημέρα σηκώθηκαν και αφού έκαναν τη γυμναστική τους ως όφυλανος Λακεδαιμόνη, φρόντισαν να χτενίσουν και να βάλουν λάδι και να περιποιηθούν τα μαλλιά τους πριν πάνε για πόλεμο. Και αυτό κάτι σημαίνει. Ναι, σημαίνει. Ναι, πολύ σημαντικό, πολύ σημαντικό. Για όλους τους λαούς, όχι τους δικούς, το δικό μας μόνο. Ναι, θα ξεκινήσω με ένα κομμάτι της τριχόπτωσης που αφορά πιο πολύ τους άντρες, αλλά θα ήθελα πρώτα απ' όλα για τους κυρίους απόψε. Για τους κυρίους απόψε, αλλά θα ήθελα καταρχήν να κάνω μια μικρή ταξινόμηση, βασικά, μια βασική ταξινόμηση της αλοπαικίας. Υπάρχουν δύο μορφές. Αλοπαικία λοιπόν ονομάζεται η τριχόπτωση, για να καταλαβαίνουν και οι φίλες και οι φίλοι. Και γιατρέ μου, πριν ξεκινήσετε την πολύ ενδιαφέρουσα ανάλυση σας, να θυμίσουμε στο κοινό μας ότι μπορούν να μας καλούν ζωντανά στο 28210 74 980 81 και 82. Για απορίες, ερωτήσεις και τα σχετικά. Προχωράμε λοιπόν με την αλοπαικία. Δύο βασικές κατηγορίες, μη ουλωτικές αλοπαικίες και ουλωτικές αλοπαικίες. Το πρώτο κομμάτι, μη ουλωτικές αλοπαικίες, είναι ακόμα τα μαλλιά επανέρχονται. Είναι παροδική φάση δηλαδή. Είναι μια παροδική φάση και εξαρτάται από τη μορφή της αλοπαικίας. Θα μιλήσω αργότερα για όλο αυτό το κομμάτι. Το άλλο κομμάτι είναι η ουλωτική αλοπαικία. Ναι. Σε αυτές τις περιπτώσεις δυστυχώς οι τρίχες δεν επανέρχονται. Ή επανέρχονται με μια πάρα πολύ μικρή... αργόριθμη. Ναι. Θα ξεκινήσω, όπως είπα, για την ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία. Για το ανδρικό είναι πιο συχνά στους άντρες. Σε όσο αφορά το ανδρικό πληθυσμό είναι περίπου 95% των περιπτώσεων, αλλά υπάρχει η ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία και στις γυναίκες. Είναι κλασική καλάκρα, η οποία είναι δυστυχώς τα τελευταία συναντάω αρκετά συχνά και στις γυναίκες. Να πούμε αυτό που συζητάγαμε πριν την εκπομπή, που σας ρώτησα, γιατρέ, έρχονται στο ιατρείο σας πολύ περισσότεροι άνδρες με προβλήματα τριχόπτωσης τα τελευταία χρόνια σε σχέση με παλαιότερα, και μου είπατε τι? Ναι, το δυσάρεστο κομμάτι είναι ότι είναι μικρότερη ηλικία. Μάλιστα. Σε σύγκριση με το παλιό είναι σε μικρότερη ηλικία. Υπάρχουν και στα 20, ναι,
20 χρονών ξεκινάνε και απώλεια μαλλιών από πάρα πολύ μικρή ηλικία. Από πάρα πολύ μικρή ηλικία που κατά κάποιο τρόπο δεν εξηγείται. Υπάρχουν κάποιοι παράγοντες, κληρονομικοί παράγοντες, αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Ναι. Γιατί βλέπω πάρα πολλούς συμπαθέστατους και εγωιτευτικότατους νεαρούς κυρίους που έχουν αποφασίσει να ξηρίσουν το κρανίο για να υπάρχει μια ομοιογένεια και πολύ καλά κάνουν. Αλλά είναι εντύπωση ηλικία, πολύ νέα παιδιά. Είναι πολύ νέα παιδιά, ναι. Θα ήθελα να δείξετε την πρώτη εικόνα. Είναι μια ταξινόμηση κατά Χάμιλτον, η οποία δείχνει βασικά τις βαθμίδες της τριχόπτωσης. Βλέπετε, είναι διάφορες βαθμίδες και πώς ξεκινάει η τριχόπτωση. Ξεκινάει από μπροστά από το κεφάλι. Κοιτάζουμε από αριστερά. Ναι. Από αριστερά. Αριστερά πάνω, έτσι, που υπάρχει πάνω. Στους άντρες συναντάμε αρκετά συχνά, όχι μόνο αρέωση, αλλά εντελώς φαλάκρα. Η ταξινόμηση είναι διαφορετική, ξεκινάει από σιγά σιγά και φεύγουν οι τρίχες από το κεφάλι. Ποτέ όμως στην ηνιακή χώρα, δηλαδή στο πίσω μέρος της, δεν θα έχουμε τριχόπτωση. Δηλαδή το πίσω μέρος των μαλλιών διατηρείται. Η απώλεια ξεκινάει από το κέντρο της κεφαλής. Από το κέντρο της κεφαλής. Και απλώνεται στα πλάγια. Σιγά απλώνεται στα πλάγια. Βλέπουμε όμως και σταθερές περιπτώσεις. Ας πούμε, για παράδειγμα, ο μπαμπάς μου, που τον αγαπάω πάρα πολύ και του στέλνω χαιρετισμούς εδώ και πάρα πολλά χρόνια, όσα έχει χάσει, εκεί έχουν μείνει. Δεν έχει χάσει περισσότερα. Με την πάροδο του χρόνου, ούτως ή άλλως, υπάρχει και μια διάχυτη αλοπαικία, την οποία θα μιλήσουμε αργότερα. Ούτως ή άλλως υπάρχει μια μείωση της τριχοφείας. Θα ήθελα να δείξετε και τη δεύτερη εικόνα. Η δεύτερη εικόνα βασικά είναι ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία, η οποία τη συναντάμε στις γυναίκες. Αυτό τώρα πώς δικαιολογείται, γιατρέ? Είναι γενικά ορμονικό, ναι, το θέμα. Τις περισσότερες φορές είναι ορμονικό. Είναι βασικά ένα σύνδρομο που είναι τριχόπτωση, ακμή, δασιτριχισμός, τριχοφία στο πρόσωπο, στο σώμα, σε διάφορα μέρη του σώματος. Είναι ένα σύνδρομο βασικά. Βέβαια στις γυναίκες, το καλό με τις γυναίκες είναι ότι δεν αδειάζουν ποτέ. Δηλαδή οι γυναίκες μπορεί να έχουν μια αρέωση, αλλά την διατηρούν για χρόνια. Αλλά δεν αδειάζει ποτέ το κεφάλι. Δηλαδή πάντα θα υπάρχει μια μικρή τριχοφία στο κεφάλι. Σε σύγκριση με άλλες περιπτώσεις που μπορεί και να αδειάσει εντελώς. Αν μιλάμε για την ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία, δεν αδειάζει το κεφάλι. Θα ήθελα να δείξετε τη τρίτη και τη τρίτη εικόνα. Εδώ βλέπουμε ένα περιστατικό ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία που βλέπετε μια αρέωση στο κεφάλι. Η αρέωση βασικά ξεκινάει, πέφτουν τα μαλλιά, μετά οι τρίχες γίνονται στην αρχή πιο λεπτές. Υπάρχει μια διαδικασία. Ναι, μια διαδικασία. Αρχίζει και λεπταίνει τρίχα. Λεπταίνει τρίχα, μια μείωση της πυκνότητας, τον αριθμό των μαλλιών και από σιγά σιγά μια προοδευτική απώλεια της τριχοφείας. Η οποία συνεχίζει με την τακτική που είπατε και πιο πριν, δηλαδή ξεκινάει από το κέντρο και απλώνεται προς τα άκρα. Από το κέντρο και απλώνεται προς τα άκρα, ναι. Σαν αιτίες... Αυτό που βλέπουμε τώρα, το κεφάλι που είδαμε, ο κύριος έχει ξηρίσει τα μαλλιά του, ότι έχει μείνει. Απλώς τα έχει κόψει αρκετά κοντά. Θεωρώντας ότι αυτό που λένε πολλές φορές, τώρα μου ήρθε και θα το ρωτήσω, αυτό που λένε πολλές φορές ότι όταν πέφτουν τα μαλλιά καλό είναι να τα κόβουμε για να δυναμώνουν. Δεν θα πούμε για αυτούς τους μύθους, γιατρέ, γιατί έχω διάφορα στο μυαλό μου να σας ρωτήσω. Να καταρρίζουμε κατά διαστήματα τις άκρες που χαλάει βασικά η ποιότητα της τρίχας. Ναι, αλλά να τα κόψουμε κοντά, όχι, δεν συμφωνώ. Κατά την προσωπική μου γνώμη δεν ισχύει. Ούτε και στα παιδάκια τα μικρά που πολλές φορές οι μαμάδες τα κόβουν για να... Δεν ισχύει. Όχι. Δεν συνδέονται αυτά τα δύο δηλαδή. Όχι. Κατά την προσωπική μου γνώμη όχι. Θα ήθελα να μιλήσω λίγο για τις αιτίες αυτή τη συγκεκριμένη πάθηση. Τη συγκεκριμένη πάθηση ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία. Και για τις γυναίκες και για τους άντρες. Και για τις γυναίκες και για τους άντρες. Φαντάζομαι ότι θα είναι λίγο διαφορετικές για τις κυρίες. Λίγο διαφορετικά, όχι πολύ μεγάλη. Βασικά είναι οι ορμονικοί παράγοντες. Τεστοστερόνη και διγυδροτεστοστερόνη. Είναι δύο ορμόνες. Τεστοστερόνη βασικά μεταβολίζεται και μετατρέπεται σε διγυδροτεστοστερόνη. Η τεστοστερόνη είναι υπεύθυνη για τη μυϊκή μάζα, σεξουαλικά ανδρικά χαρακτηριστικά, φωνή, πέος, τριχοφία, εκτός από το πρόσωπο. Άρα στο κεφάλι είναι υπεύθυνη η διχυδροτεστοστερόνη. Εκτός από την τριχοφία στο κεφάλι και στο πρόσωπο,
μπορεί να προκαλέσει ακμή και επίσης είναι υπεύθυνη τη ορίμανση της προστάτης. Άρα αυτές οι δύο ορμόνες βασικά είναι ανδρικές ορμόνες που λέμε ανδρικές ορμόνες. Αυτό αφορά τους κυρίους. Αφορά τους κυρίους. Αλλά υπάρχουν και στις γυναίκες οι ίδιες αιτίες. Γυναίκες που έχουν γενικά πολυκυστικές οθήκες μπορεί να εμφανίζονται ανδρογεννητικού τύπου αλοπεκία, αυτή η λεγόμενη φαλάκρα. Γιατί επειδή σε αυτές τις περιπτώσεις, βέβαια αυτό είναι ένα κομμάτι ενδοκρινολογικό πιο πολύ, μπορεί να υπάρχουν κάποιες κοίστες στις οθήκες ή στα επινεφρίδια, ή στα επινεφρίδια που παράγουν ανδρικές ορμόνες. Τεστοστερόνη λίγο παραπάνω από το φυσιολογικό. Ούτως άλλως εμείς ως γυναίκες έχουμε μια μικρή ποσότητα τεστοστερόνη που μας κρατάει σε εγρήγορση, που είναι υπεύθυνα για κάποια πράγματα. Αλλά μια πάρα πολύ μικρή ποσότητα. Όταν είναι παραπάνω από το φυσιολογικό, εμφανίζονται εκτός από την ανδρογεννητικού τύπου αλοπεκία, ακμή, δασιτριχισμός, κάποια τριχοφία σε κάποια μέρη του σώματος, η οποία είναι χαρακτηριστικά στους άνδρες, όχι στις γυναίκες. Πέρσι σε μια εκπομπή που είχε συμμετάσχει μια γιατρός, μια γυναικολόγος και μια γιατρός ενδοκρινολόγος, μιλήσαμε για τις πολυκυστικές και αυτό που είχε αναφερθεί ήταν αυτό ακριβώς, ότι ουσιαστικά η τριχοφία, η απώλεια τριχών στην κεφαλή συνδέεται και με τις πολυκυστικές. Ναι. Που σημαίνει ότι όταν κάποια κυρία έχει εντοπίσει κάποια τέτοια φαινόμενα στο κεφάλι της, θα πρέπει να κοιτάξει τις ορμόνες της αρχικά. Όχι μόνο. Πρέπει να γίνει μια διαδικασία συνολική εξέταση. Βασικά για την ανδρογεννητικού τύπου αλοπεκία είναι υπεύθυνη ένα ένζυμο, 5-ρεντουκτάζη, που βοηθάει τη μετατροπή της τεστοστερόνης σε διητροτεστοστερόνη, το ρεντουκτάζι 1 και 2. Μιλάμε για τις κυρίες τώρα. Και για τις κυρίες και για τους κυρίους. Αν γίνεται μια βιοψία, παράδειγμα, από το δέρμα, από αυτή την περιοχή, εμφανίζεται αυξημένο διχυδροτεστοστερόνη και α5 ρεντουκτάζι, αυτό το ένζυμο, βασικά που είναι εντοπισμένη σε αυτή την περιοχή. Υπάρχει μια αύξηση. Γι' αυτό το λόγο πέφτουν τα μαλλιά και εμφανίζεται αυτή η εικόνα ανδρογεννητικού τύπου αλοπεκία. Θα ήθελα να πω ότι δεν είναι κάτι επικίνδυνο, δεν είναι τίποτα ανησυχητικό, απλώς είναι πιο πολύ ένα αισθητικό κομμάτι. Υπάρχουν και θεραπείες. Υπάρχουν τοπικές θεραπείες. Τις περισσότερες φορές ξεκινάει η θεραπεία με τοπική θεραπεία, με τοπική χρήση, τοπική αγωγή. Συστηματική αγωγή, κάποιες ορμόνες. Τώρα να είναι φιναστερίδα, ένα φάρμακο το οποίο έχει πολύ καλά αποτελέσματα. Εντάξει, εσείς λέτε το συστατικό, δεν ονομάζεται κάποια εταιρεία φαρμακευτική, επομένως μην αγχώνεστε, δεν κάνουμε διαφήμιση. Και μια πάρα πολύ καλή λύση. Και στις γυναίκες και στους άνδρες το ίδια αγωγή. Την ίδια αγωγή, αλλά με διαφορετική δοσολογία. Και σε διαφορετικούς συνδυασμούς. Και μια πάρα πολύ καλή λύση σε αυτές τις περιπτώσεις είναι μεταμόσχευση μαλλιών, με πάρα πολύ καλά αποτελέσματα. Θέλω να μιλήσουμε απόψε για τη μεταμόσχευση, αλλά πριν πάμε στη μεταμόσχευση, θα ολοκληρώσετε τη θεραπεία και θέλω να σας ρωτήσω πότε πρέπει να ανησυχεί ένας άνθρωπος τι θα πρέπει να δει και να ανησυχήσει και να έρθει σε εσάς, ας πούμε, για τη συγκεκριμένη μορφή αλοπεκίας. Μια αρέωση στο κεντρικό τμήμα. Ναι. Στους άνδρες είναι εύκολο να εντοπιστεί. Και στις γυναίκες το ίδιο. Ναι. Η οποία γίνεται σταδιακά. Γίνεται σταδιακά. Υπάρχει μια, όπως είπα στην αρχή, λεπτή είναι η τρίχα, γίνεται πιο λεπτή και από σιγά σιγά αποχωρεί και βασικά βλέπεις ότι αδειάζει το κεφάλι. Το κακό είναι ότι δεν είναι στις άλλες αλοπεκίες, για παράδειγμα στην διάχυτη αλοπεκία, κτενίζεσαι και βλέπεις ότι γεμίζει βούρτσα. Ναι, αυτό θα ήθελα να το δούμε. Δεν είναι αυτό. Απλώς βλέπεις από σιγά σιγά αδειάζει το κεφάλι και λες, μα πότε άδειασε το κεφάλι, δεν το κατάλαβα καν. Επειδή υπάρχει μια φυσιολογική τριχοπτωσιτά, 50 με 100 τρίχες την ημέρα, για παράδειγμα, να πέφτουν, το πούμε αυτό, για πείτε μας λοιπόν. Είναι στα πλαίσια του φυσιολογικού. Ναι. Θεωρείται φυσιολογικό να πέφτουν κάποιες τρίχες. Κάθε τρίχα έχει διάρκεια ζωής, κάποιο χρονικό διάστημα θα ζήσει. Οι διαφορετικές τρίχες έχουν διαφορετικό χρόνο ζωής. Για παράδειγμα, οι τρίχες από τα φρύδια ζουν κάποια χρόνια, οι τρίχες από το κεφάλι κάποια χρόνια, οι τρίχες από τα άλλα μέρη του σώματος, από τα πόδια, έχουν διαφορετική διάρκεια ζωής. Σε σχέση με το κεφάλι. Σε σχέση με το κεφάλι. Γι' αυτό το λόγο είναι, όσο αφορά το κεφάλι, 50 με 100 τρίχες θεωρείται στα πλαίσια του φυσιολογικού.
Αν πέφτουν τόσες τρίχες. Από εκεί πέρα, αν πέφτουν παραπάνω, ναι, τότε θα ανησυχεί κανείς. Πρέπει να ανησυχεί κανείς. Ναι, ο ρυθμός λοιπόν της απώλειας μαλλιών, αν είναι λίγο πιο έντονος από. Ναι, πιο έντονος από το φυσιολογικό. Ναι, από το φυσιολογικό. Από αυτό που έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Ναι. Σας διέκοψα όμως, συγγνώμη, αλλά πρέπει να ενημερώσουμε και γι' αυτό. Ναι. Για να μην αγχώνεται ο κόσμος χωρίς λόγο. Επειδή για τους άντρες είναι κατά κάποιο τρόπο πιο ξεκάθαρα τα πράγματα. Όσο αφορά τις γυναίκες, όμως, τις περισσότερες φορές η ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία συνδυάζεται και με άλλες μορφές αλοπαικίας. Όπως μια διάχυτη αλοπαικία συνδυάζεται ανδρογεννητικού τύπου με διάχυτη αλοπαικία. Και σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει οπωσδήποτε να πάει στο γιατρό. Πρέπει να γίνουν κάποιες εξετάσεις για ανεμία, για άλλες πατήσεις, για ενδοκρινολογικές πατήσεις, έλλειψη βιταμινών. Ναι. Είναι αρκετά πράγματα τα οποία πρέπει να τα κοιτάξει ώστε να μπει η τελική διάγνωση ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία και τίποτα άλλο. Θα ήθελα να δείξετε και την τέταρτη εικόνα, αν είναι εύκολο. Λοιπόν, εδώ είναι μια αρχόμενη ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία, όπως βλέπετε. Είναι μόνο στο κεφάλι, στο βέρτεξ. Αυτές τις μορφές είναι πιο ήπιες κατά κάποιο τρόπο, επειδή δεν φαίνονται και απαντάνε πολύ πιο εύκολα και στην μεταμόσχευση. Επειδή είπατε πριν λίγο για τη μεταμόσχευση, την προσωπική μου γνώμη, καλό είναι η μεταμόσχευση να μην ξεκινήσει από την αρχή αμέσως. Να ξεκινήσει να ασθενείς μια θεραπεία, μια τοπική θεραπεία, μπορεί και συστηματική αν χρειάζεται. Όσο αφορά τη μεταμόσχευση, θα πρότεινα να ξεκινήσει από τα 24-25, επειδή αν κληρονομικά η ανδρογεννητικού τύπου αλοπαικία χειροτερεύει, έχει κάποιες τρίχες που πρέπει να φύγουν, θα φύγουν. Και σε 4-5 χρόνια θα χρειαστεί να ξανακάνει την δεύτερη συνεδρία μεταμόσχευσης, εμφύτευση μαλλιών. Γίνεται σταδιακά δηλαδή. Ναι, γίνεται η πρώτη συνεδρία. Ναι. Βασικά είναι μια διαδικασία, παίρνουν τρίχες από το πίσω μέρος και τα βάζουν μπροστά. Αυτές οι τρίχες δεν θα πέσουν ποτέ, επειδή γενετικά είναι προγραμματισμένα να μην φύγουν. Όπως είπατε πριν, από συγκεκριμένα μέρη του σώματος δεν πέφτουν οι τρίχες με το ρυθμό που πέφτουν στο κεφάλι. Αν κάνουν τη μεταμόσχευση στα 24-25, συνεχίσουν και κάποια τοπική αγωγή ή τοπική αγωγή ή συστηματική αγωγή, κάποιες τρίχες θα φύγουν. Αυτή η τριχόπτωση συνεχίζεται βέβαια με πιο χαμηλούς ρυθμούς. Πάλι θα υπάρχει μια αρέωση στο κεφάλι και μπορεί να κάνει τη δεύτερη συνεδρία μεταμόσχευση. Γι' αυτό στα 30 περίπου θα κάνει τη δεύτερη. Δηλαδή σε απόσταση 5 ετών, 5 ετών περίπου είναι η διαφορά. Από εκεί πέρα η τριχόπτωση δεν είναι τόσο έντονη. Για τη μορφή αυτή της αλοπαικίας. Εμείς όμως μιλάμε γενικά για τη μεταμόσχευση. Αν θέλετε να πούμε κάτι άλλο και να το συζητήσουμε αργότερα, γιατί μας ενδιαφέρει και πιστεύω ότι ενδιαφέρει πολλές φίλες και φίλους. Να μην παραπλανώνται και να μην κάνουν κάτι το οποίο μπορεί να τους κοστίσει οικονομικά πάρα πολύ και να μην αποδώσει το αναμενόμενο αποτέλεσμα. Και να δούμε και στην Ελλάδα πλέον γίνονται τέτοιες επεμβάσεις, γιατί πολλοί φίλοι, ξέρω και από δικούς μου ανθρώπους, ότι έχουν φύγει εξωτερικό για τέτοιες επεμβάσεις. Υπάρχει και στην Ελλάδα κάποια κέντρα τα οποία κάνουν και με πολύ καλά αποτελέσματα. Έχουν εξειδικευτεί. Βέβαια, καλό είναι να ψάξουν στην αρχή όχι μόνο το κέντρο να είναι ωραίο και να. Πώς μπορεί να ξέρει ένας ασθενής? Τα κριτήρια ποια θα πρέπει να είναι? Τα κριτήρια καλό είναι να έχουν την εμπιστοσύνη. Σίγουρα ο δερματολόγος τους, ο γιατρός τους θα τους πει, θα τους συστήνει κάποιο κέντρο, κάποιοι γιατροί που κάνουν μεταμόσχευση. Δεν είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο, βέβαια. Η ειδικότητα αυτών των γιατρών είναι δερματολογία και χειρουργική. Δερματολόγοι το κάνουν. Δερματολόγοι και πλαστική γενικά κάνουν. Ναι. Στα Χανιά δεν. Στην Κρήτη γενικά έχουμε, νομίζω Αθήνα. Νομίζω στο Ηράκλειο, αλλά χωρίς να σας πω με σίγουρια. Στην Αθήνα γνωρίζω αρκετά κέντρα που κάνουν με πολύ καλά αποτελέσματα. Ωραία, γιατί είναι και μία ανάσα για τον κόσμο να ακούσει ότι υπάρχει και λύση σε κάποιες μορφές τριχόπτωσης. Και μπορεί να γίνει μεταμόσχευση και στις γυναίκες. Δυστυχώς δεν μπορεί να γίνει μεταμόσχευση σε όλες τις πατήσεις, όλες τις τριχόπτωσες. Αυτό θα το δούμε. Κρατώ λιγάκι αυτό που είπατε πριν, ότι να ελέγχουμε το σίδηρό μας. Θα μιλήσω λίγο αργότερα, όχι μόνο γιατί έχω αρκετές απορίες τέτοιου τύπου. Ναι. Και για ψυχολογικά θέματα θέλω να ρωτήσω πώς συνδέονται με την τριχόπτωση. Ναι. Σας δίνω το λόγο. Λοιπόν, θα ήθελα στη συνέχεια να μιλήσω λίγο για μια μορφή
αλοπεκία η οποία είναι δεν είναι πάρα πολύ συχνή. Περίπου 1% του πληθυσμού μπορεί να περάσει κάποια στιγμή ένα επεισόδιο στη ζωή του. Δυστυχώς και στους άντρες και στις γυναίκες είναι με την ίδια συχνότητα και δυστυχώς και στα μικρά παιδιά. Αλήθεια. Είναι η γυροειδής αλοπεκία. Η γυροειδής αλοπεκία, λοιπόν. Ναι. Η οποία είναι Μία αναστρέψιμη. Όχι, αναστρέψιμη με κατάλληλη θεραπεία. Υπάρχουν σπάνιες περιπτώσεις που είναι μία αναστρέψιμη που καταλήγει σε κατολική αλοπεκία, γυροειδής αλοπεκία, που πέφτουν όλες οι τρίχες από όλο το σώμα. Αλλά τα πιο πολλά περιστατικά έχουν μια πάρα πολύ καλή εξέλιξη. Οι τρίχες γυρίζουν στο φυσιολογικό. Το χαρακτηριστικό είναι να μπορείτε να δείξετε την πρώτη εικόνα, το νούμερο 5. Η βασική εικόνα της γυροειδής αλοπεκία, βλέπετε, φεύγουν οι τρίχες από ψήλωση βασικά. Δεν μοιάζει με το περιστατικό το προηγούμενο αυτό? Όχι. Απογυμνωσμένες. Και την εικόνα νούμερο 6 παρακαλώ. Κατά τόπους φεύγουν οι τρίχες. Αδειάζει η περιοχή. Αδειάζει η περιοχή. Όπως βλέπετε με διαφορετικό διάμετρο και από με σιγά διαφορετική διάμετρο, έχετε δίκιο. Φεύγουν οι τρίχες και αδειάζει. Και την εικόνα νούμερο 7, αν είναι εύκολο. Μάλιστα. Οι τρίχες μπορεί να πέφτουν, όπως βλέπετε εδώ, είναι διαφορετικά και περιστατικά. Και από το πίσω μέρος του κεφαλιού. Ναι. Άρα δεν ισχύει αυτό που είμαστε στην αρχή για αυτή τη μορφή της αλοπεκίας. Όχι, τώρα μιλάμε για την γυροειδή αλοπεκία. Είναι άλλο. Είναι άλλη μορφή. Ο ρυθμός και οι περιοχές είναι φεύγουν πάρα πολύ γρήγορα, αδειάζει εντελώς το κεφάλι, όπως βλέπετε και στα παιδιά. Ναι, αυτό είναι πολύ θλιβερό στο μικρό παιδάκι. Είναι πολύ θλιβερό. Μπορεί να είναι ξαφνική απώλεια ή σταδιακή. Μπορεί να εμφανίζεται στην αρχή μόνο μια βλάβη και μετά από σιγά σιγά μπορεί να εμφανίζονται καινούριες βλάβες σε άλλες περιοχές της κεφαλής. Υπάρχουν βέβαια και προγνωστικοί, σαν πρόγνωση. Σε περίπτωση υπάρχουν 1, 2 ή 3 βλάβες, η πρόγνωση είναι πάρα πολύ καλή, δηλαδή 100% ίαση. Αν υπάρχουν πάνω από 5-6 βλάβες, ξεκινάει η πρόγνωση να είναι λίγο χειρότερη και ειδικά αν εμφανίζονται οι βλάβες στην ηνιακή χώρα είναι δύσκολη η κατάσταση. Ναι. Δηλαδή πίσω προς τον Αφιένα, για να καταλαβαίνουμε. Προς τον Αφιένα, ναι. Είναι τραγικό αυτό, έτσι όπως το βλέπουμε. Ναι, δηλαδή πρέπει να στενοχωριέται πολύ ο άνθρωπος που το παθαίνει αυτό. Δυστυχώς και αισθητικά είναι πάρα πολύ δύσκολη εικόνα, είναι πάρα πολύ και για τους ασθενείς, για όλους τους ασθενείς οι οποίοι νιώθουν ότι είναι άρρωστοι, που στην πραγματικότητα δεν είναι άρρωστοι. Όχι. Θα σας πω για τις αιτίες, αυτά που λέγατε με το ψυχολογικό, που είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο κομμάτι. Η πιθανότητα να εμφανίζει κανείς γυροειδής αλοπεκία στην ζωή είναι περίπου 1%. Όλοι μπορούμε να κάνουμε ένα επεισόδιο γυροειδής αλοπεκία για κάποιο λόγο. Ένα αρκετό μεγάλο ποσοστό, γύρω στα 25%, οφείλεται στην κληρονομικότητα. Υπάρχει στην οικογένεια ή γονείς ή κάποια επεισόδιο γυροειδής αλοπεκία. Και ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό γυρίζουν στο φυσιολογικό, δηλαδή η τριχοφυΐα γυρίζει στο φυσιολογικό. Σαν αιτίες έχουμε, όπως είπαμε, κληρονομικοί παράγοντες, γενετικοί, ψυχολογικοί, ανοσολογικοί, και σε αυτή την κατηγορία συνυπάρχει ατοπική δερματίτιδα, το ατοπικό σύνδρομο, ζαχαρόδης διαβήτη τύπο 1. Και ο ζαχαρόδης διαβήτης. Ζαχαρόδης, ναι. Χασιμότο, τυροίδα Χασιμότο, η οποία είναι αυτοάμεσα. Ναι. Και επίσης ένα αρκετό μεγάλο ποσοστό παρουσιάζουν ένα τετικό το υλικοβακτηρίδιο, ένα μικρόβιο που είναι στο στομάχι. Στο στομάχι. 80% του πληθυσμού περίπου το έχουμε, αλλά κάποια στιγμή ξεκινάει και δίνει συμπτωματολογία. Και ένα από τα σύμπτωμα είναι. Συνδέεται. Ναι. Αλήθεια το λέτε. Ναι, ναι. Έχουμε πει ένα σωρό διαφορετικές αιτίες. Ναι. Που σημαίνει ότι πολύ ψάξιμο. Η διάγνωση είναι πολύ σημαντική. Ναι, θέλει αρκετό ψάξιμο. Και είναι πάρα πολύ. Αν όλα αυτά είναι αρνητικά, δυστυχώς σε ένα πολύ μεγάλο ποσοστό φταίει το στρες, το περιβάλλον. Ω, Παναγία μου. Οι ανησυχίες. Και οφείλω να ομολογήσω ότι τελευταία έχει αυξηθεί, τα τελευταία 2 χρόνια μπορώ να πω, έχουν αυξηθεί αρκετά τα περιστατικά στο ιατρείο με γυροειδής αλοπεκία. Και στους ενήλικες και στα παιδιά. Γιατρέ μου, επειδή είναι πολύ μεγάλο το θέμα αυτό,
ευρύτατο και συνδέεται και με τις νέες συνισταμένες τις κοινωνικές, πολιτικές και οικονομικές, τελικά η υγεία μας, αλλά και τα μαλλιά μας. Ας πάμε για διαφημίσεις και σε λίγο ξανά κοντά σας. Εδώ λοιπόν στην υπόθεση ζωή, στην τηλεόραση Κίδων πάντοτε, με απόψινό ιατρικό θέμα την απώλεια των μαλλιών μας, των πολύτιμων μαλλιών μας, και εφόσον εντοπιστούν οι αιτίες, πώς μπορεί να αποκατασταθεί το πρόβλημα. Κοντά μας η κυρία Δουλαβέρη, ιατρός δερματολόγος, χαμογελαστή ακόμα και στα δύσκολα και με πολύ ωραίο και πλούσιο φωτογραφικό υλικό απόψε, το οποίο μας αγχώνει βεβαίως. Πλην όμως πρέπει να δούμε πώς εξελίσσονται αυτές οι νόσοι, ώστε να μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε έγκαιρα. Λέγαμε λοιπόν, πριν κλείσουμε στο πρώτο μέρος, για τη γυροειδή αλοπαικία. Είχαμε δει ότι αδειάζουν κάποια σημεία στο τριχωτό της κεφαλής. Ναι, θα ήθελα να σταθώ λίγο για την ταξινόμηση. Να δούμε λίγο και τα αίτια, γιατρέ. Και τα αίτια. Θα ήθελα, παρακαλώ, έχω κάποιες ερωτήσεις. Ναι. Είπαμε ότι υπάρχουν απλές μορφές, δηλαδή μία ή δύο βλάβες στην αρχή. Και στο πρόσωπο. Ναι. Εμφανίζεται και στο πρόσωπο. Ναι, μπορεί να εμφανίζεται και στο πρόσωπο. Αυτό ήθελα να πω. Υπάρχουν απλές μορφές που είναι μία-δύο βλάβες. Και άλλη δεύτερη μορφή που είναι εκτεταμένες βλάβες. Μπορεί να εμφανίζονται στο κεφάλι, μπορεί να εμφανίζονται και στο πρόσωπο, μπορεί να εμφανίζονται στα φρύδια. Υπάρχει μια μορφή βαριά που λέγεται ολική, κατολική τριχόπτωση, που πέφτουν όλες οι τρίχες του σώματος. Σε αυτές τις περιπτώσεις δυστυχώς δεν έχει νόημα να δοκιμάσουν διάφορες θεραπείες, επειδή μπορεί να επανέρχονται, αλλά πάλι πέφτουν. Επανέρχονται οι τρίχες και ξαναπέφτουν. Ναι. Σαν αιτίες, με ρωτήσατε τις αιτίες. Είπατε τις αιτίες, αλλά θα θέλω να τις αναλύσουμε. Δηλαδή, είπατε με έμφαση για το στρες. Ναι, ξεκινάμε με γενετικοί παράγοντες. Ένα HLA είναι θετικό. Αυτοάνωση παράγοντες, είπαμε ότι μπορεί να συνδυάζεται με το ζαχαροδιαβήτη, με το ατοπικό σύνδρομο, με ατοπική δερματίτιδα, με τυροειδίτιδα Χασιμότο, η οποία είναι χαρακτηριστική. Θα ήθελα να δείξετε και το κομμάτι που είναι στο πρόσωπο. Δεν ξέρω αν το έχουμε δει αυτή την εικόνα. Αυτό θέλω να το δούμε. Ναι. Το έχω δει σε επειδή μπορεί να εμφανίζεται αυτό εμφανίζεται αρκετά συχνά γενικά στα παιδιά που έχουν πάρα πολύ στρες. Που είπαν για το στρες. Αυτό είναι ένα περιστατικό. Ο νεαρός της φωτογραφίας μας δείχνει να έχει. Ναι. Δείχνει να έχει τα μαλλιά του. Δεν βλέπω τα μαχαίνα του. Έχει αρκετές βλάβες στο πρόσωπο. Έχει κάνει θεραπεία, τώρα είναι πάρα πολύ καλά. Είναι ένας εξαιρετικός νεαρός, ναι, που είναι τώρα πάρα πολύ καλά. Και πολύ νέο παιδί. Από στρες λοιπόν. Από στρες, ναι. Το οποίο αποκαθίσταται. Ναι, 100%. Ωραία. Αυτές τις περιπτώσεις γενικά είναι περιπτώσεις που θέλουν βέβαια κάποια φροντίδα, θέλουν κάποια θεραπεία. Θα πω και κάποια πράγματα για τη θεραπεία, αλλά γενικά θεραπεύεται. Δηλαδή ένα πάρα πολύ μεγάλο ποσοστό, μην σας πω 90%-95% θεραπεύονται και δεν κάνουν καν το δεύτερο επεισόδιο. Τέλεια. Σας είπα ότι όλοι μπορούμε να κάνουμε, όλοι είμαστε εν δυνάμει, μπορεί να κάνουμε ένα επεισόδιο γυροειδής αλοπαικία για κάποιο λόγο. Έλεγαν οι παλιοί, του έπεσαν τα μαλλιά ή της έπεσαν τα μαλλιά από στενοχώρια. Και δεν ήταν τυχαίο που το έλεγαν. Όχι, δεν ήταν τυχαίο, ναι. Αλλά θα ήθελα να πω αργότερα, όταν θα φτάσουμε σε ένα άλλο κεφάλαιο, τις ουλωτικές αλοπαικίες, να δείτε ότι μοιάζουν πάρα πολύ. Τι θα ήθελα να πω με αυτό. Αν υπάρχει μια τριχόπτωση, μια ανησυχία, καλό είναι να πάνε στο γιατρό, επειδή υπάρχουν περιπτώσεις που μπορεί να μην ξανάρχονται τα μαλλιά, να μην αποκατασταθούν. Θα σας δείξω αργότερα κάποιες εικόνες και κάποια πράγματα τα οποία δεν είναι σε αυτό το κεφάλαιο, είναι στις ουλωτικές αλοπαικίες. Μπορώ να ρωτήσω κάτι που αφορά τα μαλλιά μας? Ναι. Δεν είναι πολύ σχετικό, αλλά έχει τύχει άνθρωποι από πολύ μεγάλη στενοχώρια να αποχρωματιστούν τα μαλλιά τους. Ναι. Ναι. Βασικά τα μαλλιά, το χρώμα το δίνουν μια ουσία. Λένε σε μια βραδιά. Ναι. Και δεν είναι τυχαίο αυτό που του λένε. Έτσι. Όχι, δεν είναι τυχαίο. Βασικά είναι, κατά κάποιο τρόπο είναι αυτοάνωσο αυτό. Ο οργανισμός παράγει κάτι εναντίον μας, όπως είναι τα αυτοάνωσα νοσήματα, κάτι παρόμοιο συμβαίνει. Και καταστρέφει βασικά τη τυροζίνη, μια ουσία η οποία προκαλεί, είναι αυτό το πιγμέντο, το χρώμα από το μαλλιών. Που μας δίνει. Υπάρχει βέβαια σε σπάνιες περιπτώσεις, αλλά υπάρχει. Συνήθως από στενοχώρια. Από στενοχώρια, ένα μεγάλο σοκ. Ναι. Άρα από ένα σοκ βασικά είναι. Ένα γιατρέ, τελικά ο οργανισμός, το σώμα μας με την ψυχή μας συμπορεύονται. Δηλαδή είναι καλά η ψυχή μας, σαφώς, είναι καλά και το σώμα μας. Δεν είναι τυχαίο που το λέτε εσείς οι γιατροί διαρκώς στις ιατρικές εκπομπές. Εάν διαταραχθεί η ψυχή,
ανάλογα με το βαθμό της στεναχώριας, ας πούμε, κάπου ξεσπάει αυτή η ιστορία. Μια μικρή επιφύλαξη. Πάντα πρέπει να κοιτάξουμε τις παθολογικές αιτίες. Συμφωνώ με εσάς. Αλλά υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι που υπάρχουν παθολογικές αιτίες. Και αν δεν βρίσκουμε τίποτα, τότε πάμε στο ψυχολογικό. Ξεκινάμε από τις παθολογικές αιτίες. Ναι, και θα μιλήσουμε αργότερα μια μορφή που έχει αποκλειστικά φταίει μόνο το ψυχολογικό, αλλά λίγο αργότερα. Θα ήθελα να μην ξεχάσουμε κάποια κεφάλια. Όσον αφορά την θεραπεία της γυροειδούς αλλοπαικίας, το guideline, υπάρχουν κάποιες κανόνες όσον αφορά αυτό το κομμάτι. Είναι τοπική αγωγή, κάποιες διαιτήσεις, τοπικές διαιτήσεις, ημουνοθεραπεία, υπάρχουν κάποιες θεραπείες, κάποια πούβα, κάποιες λάμπες και κάποιες βαριές θεραπείες. Σε βαριές περιπτώσεις μπορεί να χρειαστούν και κυκλοσπορίνη, φάρμακα τα οποία είναι αρκετά ισχυρά ώστε να υπάρχει να υπάρχουν ένα καλό αποτέλεσμα. Και η συστηματική αγωγή πολλές φορές περιέχει και κορτικοστεροειδές. Οι κορτικοστεροειδές είναι ένα φάρμακο το οποίο χρησιμοποιείται για αρκετές πατήσεις, αλλά σε αυτή την περίπτωση βοηθάει πάρα πολύ. Αυτή την μορφή θεραπείας μπορεί να την εφαρμόσει στο ιατρείο του ένας δερματολόγος? Χρειάζεται νοσηλεία? Όχι, δεν χρειάζεται νοσηλεία. Βασικά. Μιλήσατε για διηθίστη, σημαίνει ότι είναι ενέσιμης μορφής. Κάποιες μικρές ενεσούλες που γίνεται άνατα στο ιατρείο, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, ο πόνος είναι ελάχιστος και τα αποτελέσματα είναι καταπληκτικά. Υπάρχουν κάποιες δυσμενείς επιρροές στον οργανισμό με την ελλείψη αυτών των φαρμάκων? Όχι. Ούτε είναι επικίνδυνα αυτά που κυκλοφορούν? Όχι, δεν αλλάζει κάτι στον οργανισμό? Λοιπόν, πάρα πολύ σημαντικό είναι, αυτό το λέω και στους ασθενείς μου, εγώ κάνω 5%, τα υπόλοιπα 95% το κάνετε εσείς. Εγώ λέω θα κάνετε αυτό, θα πάρετε αυτό το φάρμακο με αυτό το ρυθμό, με αυτή την δοσολογία. Από εκεί πέρα 95% οι ασθενείς το κάνουν. Γιατί το κάνουν καλά, αυτό? Επειδή έτσι είναι. Να είναι τυπική στη λήψη φαρμάκων. Πρέπει να είναι πάρα πολύ τυπική. Ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις, στην τριχόπτωση, οποιαδήποτε μορφή. Η αγωγή είναι καθημερινή, 2 φορές την ημέρα, μπορεί και 3 φορές την ημέρα. Μπορεί να χρειαστούν κάποια ειδικά σαμπουάν, μπορεί να χρειαστούν κάποια λοσιόν, μπορεί να χρειαστεί κάποια συστηματική αγωγή. Και η αγωγή πρέπει να ακολουθήσουν την αγωγή ακριβώς όπως συνιστά ο γιατρός τους. Επειδή μετά δεν έχουν αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, στην ανδρογεννητικού τύπου αλλοπαικία. Ναι. Η αγωγή πρέπει να γίνει στην αρχή πρωί και βράδυ ή μόνο βράδυ. Εξαρτάται πώς αποφασίζει ο γιατρός, επειδή κάθε γιατρός έχει το δικό του στυλ, ας πούμε. Ναι, ένα στυλ, ναι. Μπορεί να πει θέλω μόνο τοπική αγωγή, θέλω συστηματική αγωγή. Αλλά ο καθένας πιστεύει σε αυτό που λέει. Βέβαια, σαν φάρμακα, είναι περίπου τα ίδια. Ναι, το φαντάζομαι. Αλλά από εκεί και πέρα ο καθένας έχει τον τρόπο του να κάνει κάποιες εφαρμογές. Και ο ασθενής πρέπει να υπακούει. Αυτά που σας είπα. 5% γιατρός, 95% ασθενής. Ειδικά σε αυτές τις περιπτώσεις. Και ξέρετε τώρα, αν αναφερόμαστε και στους Έλληνες ασθενείς, είμαστε και λίγο απίθαρχοι. Δηλαδή, λαμπαίνουμε φάρμακα μόνοι μας κάποιες φορές. Δεν είμαστε πάρα πολύ τακτικοί όλοι στη λήψη φαρμάκων που μας λέτε εσείς. Οπότε, μάλλον μιλάτε για τους Έλληνες ασθενείς, έτσι. Όχι, δεν λέω γενικά για τους ασθενείς, επειδή δεν υπάρχουν Έλληνες ή μη Έλληνες, νομίζω. Επειδή το κακό τι σημαίνει σε αυτές τις περιπτώσεις? Ξεκινάνε την αγωγή, πάνε καλά, ενθουσιάζονται μετά, καλά είμαι. Και σταματάνε την αγωγή. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Έκανα την αγωγή, είδα ότι είμαι εντάξει, δεν πέφτουν τα μάνα και σταμάτησα. Αλλά δεν είναι έτσι. Η τρίχα που πέφτει σήμερα έχει πεθάνει τώρα και 40 μέρες, 60 μέρες. Να ξεκινήσει να μεγαλώσει, να υπάρχουν φύτες, πρέπει να ξεκινήσει μια αγωγή. Η τρίχα βασικά χρειάζεται μια ενίσχυση. Δεν δίνεις την ενίσχυση, πέφτει. Κάνει επανάσταση. Μπορεί να ακούγεται έτσι λίγο... Όχι, έχετε απόλυτο δίκιο. Το έχουμε συζητήσει και κατηδίαν αυτό. Ναι, μπορεί να ακούγεται έτσι λίγο κλασικό και λίγο κλισέ. Καλά κάνετε και μαλώνετε τους ασθενείς, έτσι. Πρέπει να κάνουν ό,τι τους λέτε. Έχετε απόλυτο δίκιο. Μάλιστα. Να μιλήσουμε για θεραπεία περαιτέρω? Όχι, θα ήθελα να περάσω σε ένα άλλο κομμάτι. Κάποια στιγμή με ρωτήσατε αν υπάρχει μια φυσιολογική τριχόπτωση. Ναι, υπάρχει μια φυσιολογική τριχόπτωση. Όπως σας είπα,
η καθημερινή απώλεια 50 με 100 τριχών θεωρείται φυσιολογική. Γιατί? Είναι ο κύκλος της ζωής βασικά, ο κύκλος ζωής της τρίχας και πέφτει κάποια στιγμή. Μεγαλώνει και μετά πέφτει. Είναι μια φυσιολογική εξέλιξη. Οι τρίχες ξεκινάνε σε αναγενή φάση και μετά από σιγά σιγά προχωράνε σε τελογενή φάση. Σε αυτή τη τελογενή φάση μπορεί να είναι και 1 μήνα και 2 μήνες και 3 μήνες. Για παράδειγμα το πιστολάκι ή το πολύ βούρτσισμα ή το βάψιμο των μαλλιών ή ένα περμανάντ μπορεί να τραβήξουμε πολύ περισσότερες τρίχες από το φυσιολογικό, επειδή η τρίχα είναι σε τελογενή φάση ήδη και τότε μπορεί να εμφανίζεται μια τριχόπτωση πολύ πιο έντονη από μια τέτοια πράξη. Όμως δεν θα πέσουν για κάποιες μέρες καθόλου. Δηλαδή είναι μια φυσιολογική κατάσταση. Πάλι μια φυσιολογική τριχόπτωση είναι μια εποχιακή τριχόπτωση που είναι την άνοιξη και το φθινόπωρο. Όλα τα ζώα βασικά. Έτσι, μπράβο. Μας το λένε και στα κομμωτήρια. Ναι, υπάρχει μια αλλαγή στο τρίχωμά τους. Γιατί? Επειδή ή προετοιμάζονται για το καλοκαίρι που δεν χρειάζονται πολλές τρίχες, ή προετοιμάζονται για το χειμώνα που χρειάζονται πολύ περισσότερες. Άρα μια φυσιολογική τριχοπτώση εποχιακή το συναντάμε κατά κάποιο τρόπο. Βέβαια, εκεί που επεκτείνεται αυτή η περίοδος, δηλαδή πέφτουν οι τρίχες μια εβδομάδα, μπορεί και 1 μήνα, αλλά από εκεί και πέρα βλέπεις μια σταθεροποίηση. Αν αυτή η σταθεροποίηση δεν έρχεται, καλό είναι να επισκέπτεται τον γιατρό τους, ώστε να μπορέσουν να τους δώσουν τις κατάλληλες οδηγίες. Δηλαδή η φυσιολογική τριχόπτωση αυτή που αναφέρατε του φθινοπόρου και της άνοιξης, πόσο περίπου διαρκεί? 20 μέρες, 1 μήνα? 20, γιατί από εκεί και μετά προφανώς θα πρέπει με 40 μέρες το πολύ. Ναι. 20 με 40 από εκεί και μετά μέρες. έχουμε πρόβλημα. Από εκεί και πέρα, ναι. Εμφανίζεται μια παθολογική κατάσταση που χρειάζεται μια ιδιαίτερη προσοχή, με την έννοια μήπως υπάρχουν κάποιες παθολογικές αιτίες ή μήπως για κάποιο λόγο πέφτουν οι τρίχες. Μια φίλη τηλεθεάτρια ρωτάει, επειδή η ίδια έχει την θηροειδίτιδα που αναφέρατε πιο πριν, ότι ο δικός της ο γιατρός ο ενδοκρινολόγος δεν της ανέφερε ποτέ ως πιθανή συνέπεια, μάλλον ανησύχησε η αγαπητή φίλη που μας πήρε τηλέφωνο, την πτώση των μαλλιών της. Φαντάζομαι ότι μπορεί να μην συμβεί και ποτέ. Λοιπόν, δεν είναι απαραίτητο αν έχει κανείς τυροειδή να πέφτουν τρίχες. Απλώς στα πλαίσια της, αν έχει κανείς υπερ ή υποτυροειδισμός, εξαρτάται, δεν ξέρω τι μορφή έχει. Ακριβώς. Μπορεί να πέφτουν και τρίχες. Και πολλές φορές μια τριχόπτωση μπορεί, στα πλαίσια της τριχόπτωσης, κάνει κανείς τον έλεγχο, τον απαραίτητο έλεγχο και βρίσκει ότι υπάρχει πρόβλημα με τη θηροειδή. Είναι το ανάποδο τις περισσότερες φορές. Δηλαδή δεν είναι ότι έχω θηροειδή και σίγουρα θα πέσουν και τα μαλλιά μου. Όχι, με αυτό δεν είναι απαραίτητο. Να είναι χασιμότο η νόσος, έτσι. Αν είναι χασιμότο η νόσο, αν είναι αυτοάνοσα, πάλι δεν είναι απαραίτητο να πέφτουν τα μαλλιά. Μάλιστα. Όχι, δεν είναι απαραίτητο. Όχι, για να μην ανησυχήσουμε. Όχι, εγώ έχω πει κάποιες αιτίες παθολογικές στην αρχή και τα αναφέρω σε λίγο και πολλές άλλες αιτίες, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι αν έχει κανείς, για παράδειγμα, ανεμία ή πρόβλημα με το θηροειδή, οπωσδήποτε πρέπει να πέφτουν και τα μαλλιά. Αυτό δεν είναι απαραίτητο. Όχι, βέβαια. Αυτό φαντάζομαι ότι ήταν σαφές και πριν, όπως το είπατε. Απλώς είμαστε πλέον τόσο πολύ ανήσυχοι με την υγεία μας, με όλα αυτά που συμβαίνουν τριγύρω, ώστε μεγαλοποιούμε και το παραμικρό που μπορεί να μας συμβαίνει. Ναι, συμφωνώ απολύτως, ναι, και το κατανοώ. Και βέβαια είναι κάτι που. Να μην ανησυχήσει η αγαπητή φίλη, λοιπόν, αφού όχι, δεν έχουν πέσει τα μαλλιά και δεν θα πέσουν κιόλας. Όχι, ούτε δεν τα πέσουν. Ειδικά αν είναι καλά ρυθμισμένοι, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ακριβώς. Θα ήθελα τώρα να μιλήσω ένα κομμάτι το οποίο είναι αρκετά συχνά και το συναντάμε πάρα πολλές, είναι πολύ συχνά τα περιστατικά, γιατί θα ήθελα να μιλήσω για τη διάχυτη αλοπαικία. Η διάχυτη αλοπαικία είναι μια μορφή αλοπαικίας που πέφτουν τα μαλλιά βασικά, μια ελάττωση σε όλο το τριχωτό της κεφαλής, μια ελάττωση της τριχοφείας σε όλο το τριχωτό της κεφαλής. Μαζική, δηλαδή δεν πέφτει? Όχι μαζική, απλώς μια αρέωση. Μια γενική αρέωση σε όλο το κεφάλι. Αν μπορείτε να δείξετε την εικόνα νούμερο 9. Την εικόνα νούμερο 9, λοιπόν. Βλέπετε εδώ μια αρέωση, είναι η φωτογραφία. Θα ήθελα να αναφέρω ότι αυτό είναι το προσωπικό μου υλικό. Ευχαριστώ. Είμαι πάρα πολύ περήφανη, βέβαια, κάποιες εικόνες. Οι τρίχες βασικά βρίσκονται με ένα ποσοστό 90 με 90%
90 με 95% σε αναγενή φάση. Δηλαδή αυτές οι τρίχες που είναι σωρές, που είναι σε αναγενή φάση. Ένα μικρό ποσοστό, 5 με 10% είναι σε τετελογενή φάση. Οι τρίχες, όπως είπα, μπορεί να μείνουν 1-2 μήνες, μπορούν να μέχρι 40-60 μέρες μπορεί να μένουν σε αυτή τη τελογενή φάση και μετά πέφτουν. Είναι αυτή η φυσιολογική τριχόπτωση. Αυτό είναι βασικά η τελογενής αλοπεκία, που είναι η τρίχα πέφτει, είναι ήδη σε τελογενή φάση και πέφτει. Θεωρητικά μπορεί να επηρεάζει όλες τις τρίχες του σώματός μας. Αλήθεια, γιατρέ. Αλλά δεν παρατηρούμε βασικά την τριχοφυα γενικά στο σώμα, ειδικά εμείς οι γυναίκες και όχι μόνο, που προσέχουμε. Υπάρχουν διάφορες μεθόδους αποτρίχωση, δεν είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Εκεί που φαίνεται πολύ είναι στο τριχωτό της κεφαλής. Και να σας πω κάτι που είναι πολύ πιο... κάτι που όλοι έχουμε βιώσει κάποια στιγμή στη ζωή μας, ένα επεισόδιο διάχυτης αλοπεκίας στους πρώτους μήνες της ζωής μας. Τα νεογνά δεν πέφτουν τα μαλάκια του. Βέβαια. Λοιπόν, είναι αυτή η μορφή που όλοι έχουμε περάσει ένα επεισόδιο τέτοιο στη ζωή μας. Έτσι, άρα δεν πρέπει να ανησυχούμε. Ακριβώς. Γιατρέ μου, να σας διακόψω για πολύ λίγο. Έχουμε ένα φίλο τηλεθεατή στο ζωντανά. Θα ήθελα να σας απευθύνει το λόγο προφανώς. Καλησπέρα σας. Με μένα μιλάτε? Βεβαίως, καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ήθελα να μιλήσω στη γιατρό για μια περίπτωση δική μου. Έχω θηλυκικό λιχίνα. Κάπως έτσι μου το έχει πει η γιατρός που με είχε παρακολουθήσει στην Αθήνα. Λέγεται Γιοργαλά Σοφία. Ναι, είναι εξαιρετική η καθηγήτρια και εξαιρετική είναι η κυρία Γιοργαλά. Είναι μια μορφή, είναι ουλωτική αλοπεκία βασικά. Τώρα εσείς πόσα χρόνια είμαι και διαβητικός όμως. Είστε και διαβητικός. Τύπου 1 ζάχαρο. Ναι, κάνετε ινσουλίνη δηλαδή. Ναι. Ο θηλυκικός λιχίνας είναι μια μορφή η οποία δυστυχώς ανήκει στην κατηγορία της ουλωτικής αλοπεκίας βασικά. Αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό, βασικά πρέπει να υπάρχει μια σταθεροποίηση. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, να υπάρχει μια σταθεροποίηση. Τώρα πέφτουν τα μαλλιά? Όχι. Δεν πέφτουν. Δηλαδή, ο στόχος σας, πετύχατε το στόχο σας βασικά. Έτσι δεν είναι? Ναι, η γιατρός μου σταθεροποίησε το σημείο που είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, αλλά δεν χρειάζεται να ανησυχείτε καθόλου. Έλεγα ότι αν είσαστε εδώ στα Χανιά. Ναι. Έχετε γιατρείο δηλαδή στα Χανιά, ώστε να μήπως θα μπορούσα να με δείτε, να το δείτε το πρόβλημα λοιπόν, από κοντά. Υπάρχει δυνατότητα να τη βρείτε την κυρία Δουλαβέρη. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω από πού μας παίρνετε τηλέφωνο. Από τα Χανιά. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε. Ελπίζουμε να πήρατε την απάντησή σας από τη γιατρό μας και να σας αφήσουμε. Να είστε καλά. Καλό βράδυ. Να ρωτήσω κάτι. Κάτι ακόμα? Ναι, σας ακούμε. Απλά είναι εδώ στα Χανιά η γιατρός. Βεβαίως. Εδώ έχει το ιατρείο της, ναι. Η κυρία Δουλαβέρη βρίσκεται στα Χανιά. Μπορώ να τη βρω. Θα πάρετε τηλέφωνο στο κανάλι κάποια στιγμή και θα σας βρουν τα στοιχεία. Έτσι, είναι πολύ εύκολο. Είναι από τις πολύ γνωστές δερματολόγους της πόλης μας. Εντάξει, δεν είναι δύσκολο. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε πολύ. Και εμείς καλά. Και εγώ σας ευχαριστώ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Ευτυχώς ο αγαπητός φίλος πήρε τηλέφωνο. Είναι σε καλή φάση της αγωγής. Ναι, σε καλή φάση. Και είναι αισιόδοξος, γιατί και εγώ ανησυχώ όταν παίρνουν κάποιοι φίλοι τηλεθετές με πρόβλημα εν εξελίξει. Δεν είναι εύκολο και για σας να τους λέτε την αλήθεια που κάποιες φορές είναι σκληρή. Στην συγκεκριμένη περίπτωση νομίζω ότι είναι ο στόχος αυτής της περιπτώσης, είναι μια σταθεροποίηση. Ναι, είναι ο πρώτος στόχος. Αυτός είναι ο στόχος, σταθεροποίηση της τριχοφυας. Δηλαδή, ο φίλος τηλεφωνητής είναι πειθαρχημένος. Ναι, πρέπει να είναι εξαιρετικός. Είμαι σίγουρη ότι είναι εξαιρετικός. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Να είναι καλά. Μιλάμε για την Είχαμε κάνει μια εισαγωγή στην διάχυτη αλοπεκία. Ναι.
Θα ήθελα να μιλήσω βασικά για αυτό το κομμάτι που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Όπως σας είπα, είναι πάρα πολλά περιστατικά που υποφέρουν από διάχυτη αλοπαικία και θα ήθελα να σταθώ λίγο στις αιτίες. Ναι. Εδώ είναι πάρα πολλές οι αιτίες της διάχυτης αλοπαικίας. Ξεκινάω με έντονα σωματικά και ψυχολογικά τραύματα. Για παράδειγμα, έναν ασθενή που έχει υποστεί ένα χειρουργείο. Έναν ασθενή που έχει υποστεί ένα ψυχολογικό επεισόδιο. Μιλάω για κάποια άτομα, για τις γυναίκες στην εμεινόπαυση. Στην εμεινόπαυση δεν υπάρχει μια σωστή, οι ορμόνες πέφτουν, τα επίπεδα των ορμονών πέφτουν, άρα υπάρχει και μια τριχόπτωση ανάλογη. Στην εγκυμοσύνη δεν πέφτουν οι τρίχες, αλλά μετά την εγκυμοσύνη τα πέσουν αρκετές τρίχες, υπάρχει μια μετά το τοκετό. Θέλω να μιλήσουμε και γι' αυτό. Μια αλοπαικία μετά το τοκετό. Επίσης ένα αρκετό μεγάλο κομμάτι είναι, που δυστυχώς αυτό το συναντάω αρκετά συχνά, είναι μετά τις αυστηρές διέτες ή μετά από κάποιες επεμβάσεις για την παχυσαρκία που γίνονται, που δεν τρέφονται σωστά. Ανοίξατε πάρα πολλά θέματα. Και σε αυτές τις περιπτώσεις θα έπρεπε να γίνει οπωσδήποτε μια αξιολόγηση από έναν ιατρό, επειδή σίγουρα θα χρειαστούν και κάποια μέταλλα, κάποια στοιχεία, κάποια... Σαφώς. Λοιπόν, αρκετά πράγματα. Γιατρέ μου, επειδή ανοίξαμε πάρα πολλά καινούργια κεφάλαια και επειδή πρέπει να πάω για διαφημίσεις και έχω και πολλές απορίες για το επόμενο μέρος, θα μου δώσετε το περιθώριο να ξεκουράσουμε λίγο και τον εαυτό μας και το κοινό μας. Πάμε διαφημίσεις. Λοιπόν, μετά από το ευχάριστο διαφημιστικό διάλειμμα που μας ξεκούρασε, είναι η αλήθεια, διότι η γιατρός μας έχει κουραστεί να κυλάει ο χρόνος ο τηλεοπτικός βασικά με εκείνην σήμερα, νομίζω ότι ξεκουραστήκατε, γιατρέ μου. Μπορούμε να συνεχίσουμε λοιπόν τώρα. Να θυμίσουμε, να συνδεθούμε με το προηγούμενο μέρος και να θυμίσουμε στις φίλες και τους φίλους τι συζητούσαμε. Συζητούσαμε για τις αιτίες της διάχυτης αλοπαικίας. Και είπαμε, μιλήσαμε για εμεινόπαυση, μιλήσαμε για εγκυμοσύνη, μιλήσαμε για νευρική ανορεξία ή διαταραχές. Για αυστηρές διέτες που γίνονται και μετά τις αυστηρές διέτες, επειδή δεν τρέφονται σωστά, αυτά γενικά συμβαίνει στα κορίτσια, στα μικρά κορίτσια. Ας ξεκινήσουμε με την εμεινόπαυση. Τι χάνουν οι γυναίκες με την εμεινόπαυση και έτσι έχουμε και απώλεια μαλλιών? Στην εμεινόπαυση πέφτουν βασικά τα επίπεδα των ορμονών και γι' αυτό το λόγο αλλάζει το ορμονικό σύστημα. Αλλάζει το ορμονικό σύστημα και υπάρχει μια διάχυτη αλοπαικία που σιγά σιγά προχωράει. Δηλαδή αυτά που είπαμε ότι υπάρχει μια αρέωση με την πάροδο του χρόνου συμβαίνει βασικά. Αυτά που είπαμε ότι ούτως άλλως υπάρχει μια αρέωση με την πάροδο του χρόνου. Στην εγκυμοσύνη, μετά την εγκυμοσύνη βασικά, μετά το τοκετό, υπάρχει μια φυσιολογική τριχόπτωση. Επειδή στη διάρκεια της εγκυμοσύνης βασικά η φύση προσέχει το έμβριο. Το έμβριο και αφήνει τη μαμά στην τύχη της. Και η μαμά είναι ένα ωραίο δοχείο βασικά. Είμαστε με ένα ωραίο δοχείο, ναι. Μετά την εγκυμοσύνη πάντα μια γυναίκα πρέπει να προσέχει, πρέπει να κάνει τις απαραίτητες εξετάσεις και εκτός από αυτό να παίρνει τα απαραίτητα φάρμακα που χρειάζεται. Βιταμινούλες. Βιταμίνες, σίδερο, ψευδάργυρο, εξαρτάται από τις απώλειες που είχε στη διάρκεια της εγκυμοσύνης. Γι' αυτό καμιά φορά ακούτε 2-3 εγκυμοσύνες μία πίσω από την άλλη, η γυναίκα καταραίει και πέφτουν τα μαλλιά. Και είναι λογικό. Ναι, και θα ήθελα να πω και ένα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο δεν το είπα. Μαζί με τα μαλλιά χαλάνε και τα νύχια. Τις περισσότερες φορές. Ναι, γιατί αυτός ο συνδυασμός μαλλιά και νύχια? Επειδή αυτά είναι τα αξεσουάρ μας. Τα μαλλιά και τα νύχια είναι τα βοηθητικά μας. Γιατί βλέπω και βιταμίνες που κυκλοφορούν στο εμπόριο και λέγεται τα μαλλιά και τα νύχια. Ναι, πάντα μαλλιά και νύχια. Αυτά πάνε παρέα. Και στην γυροειδής αλοπαικία, για παράδειγμα, υπάρχουν κάποια στοιχεία στα νύχια. Ξασθενούν παράλληλα και τα νύχια. Ναι. Σε οποιαδήποτε μορφή τα νύχια είναι μια εικόνα βασικά που μας δείχνει τι υποφέρει, τι κάνουμε, για ποιο λόγο, τι μας συμβαίνει. Πέφτουν τα μαλλιά και σίγουρα δεν ξέρω αν εσείς είχατε ένα τέτοιο επεισόδιο στη ζωή σας, αλλά οι ασθενείς που έρχονται στο γιατρό έχουν μια τριχόπτωση και χαλάνε τα νύχια ή πέφτουν ή χαλάνε ή ξεφλουντίζουν ή σπάνε πάρα πολύ εύκολα ή δεν μεγαλώνουν. Κάθε πότε κόβει κανείς τα νύχια του? Είναι μια ερώτηση η οποία θέλει απάντηση. Κάθε εβδομάδα, κάθε 3 μέρες, κάθε μήνα. Δεν τα κόβω επειδή δεν ξέρω πότε τα κόψα τελευταία φορά. Αυτό σημαίνει ότι κάτι συμβαίνει. Και με την πάροδο του χρόνου τα νύχια ούτως άλλως μεγαλώνουν πολύ πιο αργά, σε πιο αργό ρυθμό. Θα ήθελα να μιλήσω πάλι για άλλο ένα κομμάτι, η ανεμία προκαλεί πάλι τριχόπτωση, έλλειψη σιδήρου. Μόλις πέφτουν τα μαλλιά μας, όλοι σκεφτόμαστε το σίδηρο πάντως. Όχι, δεν είναι απαραίτητο μόνο το σίδηρο. Πολλές φορές το σίδηρο μπορεί να είναι
ικανοποιητικά επίπεδα, και η φερριτίνη, η οποία είναι μια πρωτεΐνη που δεσμεύει το σίδερο, αλλά δεν είναι απαραίτητο αυτό μπορεί να είναι στα φυσιολογικά επίπεδα και να υπάρχουν άλλες ελλείψεις. Πριν λίγο μιλήσαμε για το θηροειδείο. Ναι. Ο υπερθηροειδισμός ή υποθηροειδισμός προκαλεί μια τριχόπτωση και πάντα πολλές φορές συμβαίνει να μπει η διάγνωση μετά τη μια τριχόπτωση. Στα πλαίσια του ελέγχου μπαίνει και η διάγνωση. Βέβαια πάντα με τη βοήθεια του ενδοκρινολόγου. Άλλες μορφές, άλλες παθήσεις που προκαλούν μια διάχυτη αλοπαικία είναι χρόνιες ασθένειες. Για παράδειγμα ο ερυθματώδης λύκος, προβλήματα με το σηκώτη, με τα νεφρά, μια νεφρική ανεπάρκεια, μια υπατική ανεπάρκεια, μια πρωτεϊνική ανεπάρκεια, ο ζαχαρότης διαβήτη. Είναι παθήσεις οι οποίες χρόνιες παθήσεις που μπορούν εν δυνάμει να προκαλέσουν μια διάχυτη αλοπαικία. Για τις χημειοθεραπείες να πούμε. Θα πούμε λίγο αργότερα. Αυτή είναι μια ιδιαίτερη μορφή μετά τις χημειοθεραπείες. Δηλητηρίαση με βαριά μέταλλα. Πάρα πολύ σημαντικό. Πώς μπορεί να προκύψει αυτή η δηλητηρίαση? Με μουρουνέλιο. Με κάποιες βιταμίνες που είναι η βιταμίνη ε, η μουρουνέλιο, κάποιες βιταμίνες που είναι ελαιόδες. Μπορεί να περιέχουν βαριά μέταλλα. Για παράδειγμα το μουρουνέλιο, τη βιταμίνη D, γίνεται επεξεργασία από το ψάρι, γενικά από τα μεγάλα ψάρια που μπορεί να μαζεύουν τα βαριά μέταλλα βασικά από τον ωκεανό. Τώρα τελευταία οι εταιρείες έχουν και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι κατά την προσωπική μου γνώμη, έχουν πιστοποιήσεις και καλό είναι να πάνε πολύ στο φαρμακείο να ζητήσουν μουρουνέλιο, η βιταμίνη D ή κάποιες βιταμίνες, αν υπάρχει επιστοποίηση για έλλειψη βαριών μετάλλων. Και όχι μόνο έλλειψη. Βιταμίνη D, όχι βιταμίνη ε. D και ε, είναι ελαιόδη και αυτή. Αλλά γενικά η βιταμίνη D είναι ή το μουρουνέλιο, το κλασικό μουρουνέλιο. Να είναι πιστοποιημένα λοιπόν από τον ΕΟΦ. Να είναι πιστοποιημένα όχι μόνο από τον ΕΟΦ. Γενικότερα. Υπάρχει ένα οργανισμό που δίνει αυτή την πιστοποίηση. Οι περισσότερες σοβαρές εταιρείες να είναι έγκριτο το φάρμακο. Να έχουν την έγκριση ότι δεν περιέχουν βαριά μέταλλα, επειδή μπορεί να προκαλέσουν άλλα προβλήματα. Ναι, να προκαλέσουν άλλα προβλήματα. Επίσης, άλλο ένα σημαντικό. Καλά κάνετε και μας το λέτε αυτό, γιατί ναι, αυτό είναι κάτι που το συναντάμε κάθε μέρα. Το συναντάω κάθε μέρα και πάντα το λέω και στους ασθενείς μου να ζητήσουμε και στα φαρμακεία. Είμαι σίγουρη ότι όλα τα φαρμακεία έχουν αυτή την πιστοποίηση. Φυσικά. Ειδικά αυτά που πουλάνε στα φαρμακεία πρέπει να έχουν την πιστοποίηση. Και είμαι σίγουρη ότι όλα τα φαρμακεία είναι πολύ ενημερωμένα. Βεβαίως. Αλλά πρέπει να το ψάχνουμε και εμείς το θέμα, να ρωτάμε και εμείς. Μια διάχυτη αλοπαικία μπορεί να εμφανίζεται μετά τη χρήση κορτικοστεροειδών. Μάλιστα. Συστηματική χρήση, ρετινοειδές, αντιπικτική αγωγή, άλλα τα τάλιο που είναι βασικά κάποιες ειδικές αγωγές που γίνονται και πρέπει πάντα να είναι ενημερωμένοι οι ασθενείς. Υπερβιταμινώση α, κάποια φάρμακα όπως είναι τα αντιψυχωτικά φάρμακα και αυτά μπορούν να προκαλέσουν κάποια διάχυτη αλοπαικία. Επίσης ένα κομμάτι το οποίο το συναντάω βέβαια όταν ξεκινάει κανείς να τη συλληπτικά ή όταν τα σταματάει. Μπορεί να υπάρχει μια το έχω διαβάσει αυτό. Τριχόπτωση, ναι, μια παροδική βασικά τριχόπτωση. Παροδική όμως. Μια παροδική. Όταν ένα ασθενή παρουσιάζει μια διάχυτη αλοπαικία, καλό είναι να πάει στο γιατρό. Όπως είπαμε, μετά 1 μήνα, 2 μήνες συνεχίζει η τριχόπτωση, χαλάνε και τα νύχια εντωμεταξύ. Καλό είναι να κάνει μια επίσκεψη στο γιατρό του. Θα γίνει ο έλεγχος και υπάρχει μια ειδική εξέταση η οποία λέγεται τριχοριζόγραμμα. Η κλασική τριχοριζόγραμμα είναι. Μιλάμε για διάγνωση. Για διάγνωση, ναι. Είπαμε. Οι δικές σας εκκινήσεις ποιες είναι όταν έρθει ένας ασθενής σε εσάς? Εγώ προσωπικά εκτός από την παραπομπή σε κάποιο ειδικό μικροβιολογικό για κάποιο εργαστήριο και εξετάσεις. Και τριχοριζόγραμμα είναι μια ειδική εξέταση. Θα ήθελα να είναι εύκολο να δείξετε την εικόνα 10. Τριχοριζόγραμμα αυτή βασικά είναι μια εικόνα. Φωτογραφίζεται μια μικρή περιοχή το τριχωτό της κεφαλής και με ένα ειδικό μηχάνημα μετράει βασικά ψηφιακά τις τρίχες. Το μηχάνημα και μας λέει πόσες τρίχες. Κανονικά σε ένα τετραγωνικό εκατοστό πρέπει να υπάρχουν γύρω στα 500 με 600 τρίχες. Με το μηχάνημα αυτό λοιπόν. Με το μηχάνημα αυτό βασικά πόσες τρίχες έχει ο ασθενής σε μια συγκεκριμένη στιγμή.
Στη δεύτερη επίσκεψη, είναι εύκολο να δείξετε και τη δεύτερη εικόνα. Στη δεύτερη επίσκεψη, βλέπετε την πρώτη επίσκεψη που οι τρίχες είναι πάρα πολύ κοντές, που είναι το κίτρινο, και η άλλη εικόνα είναι οι τρίχες έχουν μεγαλώσει. Μια τρίχα μεγαλώνει περίπου κάθε μέρα 0,3 χιλιοστά την ημέρα. Άρα θα μεγαλώσει περίπου ένα χιλιοστό σε 3 μέρες. Γίνεται δεύτερη επίσκεψη τη τρίτη μέρα. Αυτή μιλάμε τώρα για την ψηφιακή τριχοριζόγραμμα. Η κλασική τριχοριζόγραμμα είναι λίγο επώδυνη, επειδή πρέπει να τραβάς τις τρίχες, να βλέπεις τις ρίζες στο μικροσκόπιο και είναι κάπως επώδυνη και μπορεί να χαθούν οι τρίχες από αυτή την περιοχή. Με την ψηφιακή τριχοριζόγραμμα η μέθοδος είναι πιο μοντέρνα, οι τρίχες ούτως άλλως θα μεγαλώσουν. Τέλεια, οπότε έχει και μια άμεση απάντηση. Είναι μια άμεση απάντηση και βλέπει ποιες τρίχες είναι σε αναγενή φάση, πόσες τρίχες είναι στη τελογενή φάση και ανάλογα είναι και η θεραπεία. Νομίζω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό. Άρα έχουμε εξέλιξη στο θέμα της διάγνωσης της τριχόπτωσης. Και βασικά βοηθάει στη διάγνωση με την έννοια, είναι ουλωτική αλοπαικία, είναι μη ουλωτική αλοπαικία. Ναι, τι πρόβλημα υπάρχει, είναι πάρα πολύ σημαντικό να ξέρει ο ασθενής. Είναι ουλωτική, δηλαδή δεν θα ξαναβγούν τρίχες, είναι μη ουλωτική και υπάρχει πιθανότητα να φτιάξει. Αυτό, γιατρέ μου, γίνεται από την πρώτη στιγμή, έτσι. Ναι, πρέπει να γίνει από την αρχή, ναι, και μετά γίνεται σε περίπου 3 με 6 μήνες η δεύτερη. Ξαναγίνεται. Ναι. Επαναληπτική εξέταση. Επαναληπτική εξέταση. Στην αρχή υπάρχουν 200 τρίχες στο τετραγωνικό. Στους 6 μήνες θα μπορεί να υπάρχουν 600 στο φυσιολογικό ή 400. Να έχει επανέλθει δηλαδή μετά την αγωγή. Να έχει επανέλθει μετά την αγωγή. Τις περισσότερες φορές οι ασθενείς δεν το κάνουν δεύτερη φορά, να σας πω από την εμπειρία μου. Και αυτό είναι ευχάριστο, έτσι. Είναι ευχάριστο, επειδή είναι ευχαριστημένοι βασικά. Οι ασθενείς λένε, εντάξει, είμαι καλά, να πάω να το ξανακάνω. Καλό είναι να νιώθεις ότι έχεις και την υγεία σου, αλλά είναι μια πολύ ευχάριστη αίσθηση πραγματικά. Ναι, είναι μια πολύ ευχάριστη αίσθηση, ναι. Η θεραπεία σε αυτές τις περιπτώσεις είναι τοπική αγωγή, όπως σε αυτές τις περιπτώσεις, και συστηματική αγωγή. Βασικά η συστηματική αγωγή είναι τι λείπει, ό,τι λείπει. Προσθέτουμε ή βιταμίνες, ή σίδερο, ή ψευδάργυρο, ή λιπαρά οξέα, ό,τι λείπει από τις μικροβιολογικές εξετάσεις, από τις βιοχημικές εξετάσεις, και επίσης μπορεί να εμφανίζει κανείς κάποιες άλλες πατήσεις, όπως είπα, το ύπατος, των νεφρών, κάποια πράγματα τα οποία είναι αντιμετωπίσιμα. Γιατρέ μου, νομίζω ότι θα σας διακόψω για ακόμα μια φορά, γιατί έχουμε έναν φίλο τηλεθεατή στον αέρα. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Δεν ακούω πολύ καλά όμως εγώ. Εάν δεν έχουμε πολύ καλή σύνδεση, τότε θα επανέλθουμε στη γιατρό μας και ο φίλος ή η φίλη ξαναπροσπαθήσει στη συνέχεια της εκπομπής. Γιατρέ μου, συνεχίζουμε. Λοιπόν, σε αυτές τις περιπτώσεις είπαμε, η μεταμόσχευση, το μαλλιό με ρωτήσατε πριν λίγο ένα θέμα. Ναι, για τη μεταμόσχευση. Δεν συστήνεται μεταμόσχευση σε αυτές τις περιπτώσεις, επειδή ούτως άλλως η τριχοφυΐα θα γυρίσει κατά κάποιο τρόπο στο φυσιολογικό αν αντιμετωπίζετε την αιτία. Τις περισσότερες φορές βρίσκουμε την αιτία, αντιμετωπίζεται άμεσα, σαν χρονικό διάστημα περίπου 4 με 6 εβδομάδες σταματάει η τριχόπτωση και βγαίνουν οι φύτρες. Γενικά υπάρχει πολύ γρήγορα. Μια χαρά. Ναι, μια πάρα πολύ καλή ανταπόκριση. Με ρωτήσατε πριν λίγο για τις χημειοθεραπείες και τις ακτινοβολίες. Να μιλήσουμε για τις χημειοθεραπείες αμέσως μετά, αφού ακούσουμε το φίλο ή τη φίλη που μας παίρνει τηλέφωνο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Να σας ρωτήσουμε από πού μας τηλεφωνείτε. Από Ηράκλειο. Καλησπερίζουμε το αγαπημένο μας Ηράκλειο. Καλησπέρα και από μένα. Συγχαρητήρια για την πολύ ενημερωτική και λεπτομερέστατη εκπομπή σας. Εδώ, η γιατρός μας. Είναι καταπληκτική. Συγχαρητήρια. Να είστε καλά. Σας ακούμε. Ήθελα να ρωτήσω τη γιατρό, αφού πρώτα πω έτσι με 2 λόγια το ιστορικό μου. Μετά την εμεινόπαυση έχω μια τρομερή πτώση των μαλλιών μου, σε αυτό που έλεγε η γιατρός, διάχυτη αλοπαικία. Αυτό τώρα το καταλαβαίνω από την περιγραφή που έκανε η γιατρός. Είχα κάνει ένα τριχοριζόγραμμα
το 2007 μου είχε πει γιατρός τότε ότι έχω χάσει τα 3/4 των μαλλιών μου. Ξεκίνησα μια αγωγή μαζί της, την έκανα για αρκετό καιρό, είχε ένα μικρό αποτέλεσμα, όχι όμως πολύ ενθαρρυντικό. Στη συνέχεια εγώ με κάποια βοηθήματα και αφού μετά από 2 χρόνια πήγα σε κάποιον άλλο γιατρό που δεν είχε και αυτό αποτέλεσμα, τα μαλλιά μου συνεχίζουν να πέφτουν σε τρομερό βαθμό, δηλαδή με έχει πιάσει πανικός. Και δεν ξέρω με ποιο τρόπο θα μπορούσε η γιατρός έτσι να μου συστήσει κάτι, τι να κάνω, ας πούμε, τι θα μπορούσα. Είμαι σίγουρη ότι οι συνάδελφοι σας έχουν δώσει κάποια θεραπεία. Τι θα πρότεινα εγώ σε αυτές τις περιπτώσεις? Θα πρότεινα να κάνετε μια βιοψία. Μια βιοψία. Μια βιοψία, μήπως είναι και... Επειδή στην εμεινόπαυση, θα μιλήσω λίγο αργότερα για αυτό το κομμάτι, εμφανίζονται κάποιες σπάνιες περιπτώσεις που μπορεί να είναι ουλωτική αλοπαικία. Που μου λέτε ότι τόσο μεγάλο χρονικό διάστημα κάνετε κάποιες θεραπείες, μήπως χρειάζεται να κάνετε μια βιοψία που θα είναι διαγνωστική, θα μας πει ακριβώς το πρόβλημά σας και μήπως πρέπει να προσαρμοστεί η θεραπεία ανάλογα με τη βιοψία. Αυτή θα ήταν η προσωπική μου γνώμη. Από τη στιγμή που είμαι σίγουρη ότι έχετε κάνει εξετάσεις αίματος, έχετε κάνει κάποιες αγωγές, νομίζω η βιοψία θα μας βοηθήσει αρκετά. Θα σας βοηθήσει, ναι. Μάλιστα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα ήθελα βέβαια κάποιο τηλέφωνό σας, αν είναι εφικτό. Αυτό μπορείτε, αγαπητοί φίλοι μας, να το αναζητήσετε από το control της τηλεόρασης Κίδων. Τα τηλέφωνα αναγράφονται στην οθόνη μας και μπορείτε να μας καλείτε για να σας δώσουν στοιχεία για τη γιατρό μας οι αγαπητοί συνάδελφοι. Καλώς. Είναι πολύ εύκολο. Είναι από τις πολύ γνωστές γιατρούς της πόλης μας, η κυρία Ντουλαβέρη. Εμείς σας ευχόμαστε περαστικά και γρήγορα τα μαλάκια σας στη θέση τους. Πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Γιατρό. Ευχαριστώ πολύ. Καλό σας βράδυ. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Είδατε αυτό που λέμε, ότι τελικά η εικόνα μας είναι πολύ σημαντική. Εσείς τώρα ως δερματολόγος που ασχολείστε με το πρόσωπο και με τα μαλλιά και με τα νύχια και με το ό,τι υπάρχει πάνω στο δέρμα μας, έχετε να κάνετε πάρα πολύ με την αισθητική, αναγκαστικά όλοι οι δερματολόγοι, να σας πω, αλλά και με την ψυχή του ασθενούς, έτσι, πόσο πολύ μας επηρεάζει όλο αυτό. Από τη μια μεριά, εμείς οι δερματολόγοι που έχουμε αυτή την ειδικότητα είμαστε λίγο τυχεροί με την έννοια ότι ο ασθενής έρχεται με ένα σπυράκι, πέφτουν τα μαλλιά, χάλασε τον νύχι μου, τα πάω μέσα στο γιατρό, επειδή βλέπουμε στο καθρέφτη το εαυτό μας, δεν μου αρέσει, θα πάω στο γιατρό. Και κατά κάποιο τρόπο έχουμε πρόσβαση σε όλο το δέρμα, στις τρίχες και είμαστε λίγο πιο τυχεροί σε σύγκριση με τις άλλες ειδικότητες που για παράδειγμα πονάει το στομάχι σου και λες θα πάω στο γιατρό. Ναι. Όμως αν θα εμφανίζεται ένα σπυράκι επίμονο θα πας στο γιατρό σίγουρα. Είναι κάτι που φαίνεται, οπότε τρέχουμε. Και θα ήθελα να πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό, ότι το δέρμα είναι η εικόνα μας. Πάρα πολλές φορές εμφανίζεται μια απλή φαγούρα, μπορεί να υποδηλώνει ένα καρκίνο. Ή πέφτουν τα μαλλιά και μπορεί να υποδηλώνει κάτι πολύ πιο βαρύ, που δεν μπορούμε καν να το φανταστούμε ότι μπορεί να είναι αυτό το πράγμα. Γι' αυτό καλό είναι, αν υπάρχει κάποια, όχι μόνο αν πέφτουν τα μαλλιά, αν εμφανίζεται κάτι περίεργο, καλό είναι να πάνε στο γιατρό, επειδή πάντα, όπως είπα, το δέρμα είναι η εικόνα μας. Αυτό είναι αλήθεια. Και, η εικόνα μας είναι και η ψυχή μας λίγο πολύ. Οπότε. Ναι, αλλά βλέπουμε μια εικόνα, όμως μας φτιάχνει και την ψυχολογία. Οπωσδήποτε. Με αυτό εννοώ. Μια ωραία εμφάνιση πάντοτε μας κάνει να νιώθουμε πιο χαρούμενοι. Κοιτάζει το εαυτό στο καθρέφτη το πράγμα. Τι όμορφη που είμαι. Ευχαριστώ. Καλή μου μέρα. Δεν είναι έτσι? Έτσι, γιατρέ. Όπως ακριβώς τα λέτε. Ή το αντίθετο. Ανάλογα. Ναι. Καλό είναι όμως να έχουμε καλή γνώμη για τους εαυτούς μας. Αυτό είναι ένα θέμα που θέλω να το συζητήσουμε για την αυτοεκτίμηση. Θα σας πω αργότερα. Τώρα θέλω να μιλήσω λίγο για ένα ξεχωριστό κομμάτι. Είναι πολύ σημαντικό. Είναι μια ειδική περίπτωση τριχόπτωσης, μια anagen effluvium. Είναι μια anagen τριχόπτωση. Τι σημαίνει αυτό? Οι τρίχες είναι σε αναγενή φάση και πέφτουν. Είναι αυτό που λέμε. Είπαμε οι τρίχες κανονικά στην αναγενή φάση είναι οι τρίχες που τις έχουμε, που είναι ωραίες, που λάμπουν. Όμως υπάρχει μια ειδική μορφή τριχόπτωση σε αναγενή φάση. Τη συναντάμε μετά τις χημειοθεραπείες, τη συναντάμε μετά τις ακτινοβολίες. Τώρα τελευταία έχουν γίνει, οι ακτινοβολίες γίνονται με χαμηλές συχνότητες και κατά κάποιο τρόπο οι τρίχες μεγαλώνουν μετά τις ακτινοβολίες. Αλλά
οι τρίχες πέφτουν σε αναγενή φάση. Σε 1-3 εβδομάδες το πολύ πέφτουν οι τρίχες, μετά ειδικά τις χημειοθεραπείες, κάποιες ειδικές χημειοθεραπείες. Ναι, γιατί σε κάποιες άλλες δεν πέφτουν. Όχι. Πώς γίνεται αυτό? Σε αυτές γίνεται λόγω των φαρμάκων. Βασικά, επειδή τα φάρμακα, η τρίχα, τα κύτταρα των τριχών είναι καινούρια κύτταρα. Όπως λένε μετά με τις χημειοθεραπείες έχουν και διάρειες. Βασικά και τα κύτταρα που είναι στο γαστεντερικό σώληνα, στο βλενογόνο, είναι καινούρια κύτταρα κατά κάποιο τρόπο. Και αυτά τα κύτταρα καταστρέφονται. Αυτή είναι η δουλειά της χημειοθεραπείας. Όπως και τα καρκινικά κύτταρα είναι κατά κάποιο τρόπο καινούρια κύτταρα. Και γι' αυτό το λόγο πέφτουν οι τρίχες. Δεν είναι κάτι που πρέπει να μας φοβίζει, να φοβίζει βασικά τους ασθενείς, επειδή μετά οι τρίχες θα συνέλθουν. Καλό είναι βέβαια να. Υπάρχουν βέβαια κάποιες ειδικές θεραπείες τώρα που γίνουν, κάποιες ειδικές μάσκες, κάποιες ειδικές που δεν πέφτουν τόσο πολύ οι τρίχες. Αυτό έχω ακούσει. Αλλά είναι ένα κεφάλαιο το οποίο υπάρχει ακόμα. Αλλά. Στα παιδάκια να πληρώνονται πιο γρήγορα οι τρίχες μετά ή στους μεγάλους? Με τον ίδιο ρυθμό και στα παιδιά και στους ενήλικους, ναι. Κάτι άλλο θα ήθελα τώρα να περάσω στην άλλο κεφάλι. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Τα προϊόντα styling ταλαιπωρούν τα μαλλιά ώστε να έχουμε τριχόπτωση? Ναι. Ταλαιπωρούνται όχι τόσο πολύ τα προϊόντα, δηλαδή. Αν και καλό είναι μετά πληθώρα στην αγορά, μπορεί να δει κανείς τα πάντα. πάντα. Με ένα σαμπουάν, καλό είναι να βάλεις κανείς μια μάσκα, ένα conditioner. Κάτι. Πιο πολύ ταλαιπωρούνται το πιστολάκι, αυτές τις πρέσες, όλα αυτά τα λοιπόν που καίνε βασικά τη τρίχα. Όταν είναι πάρα πολύ τακτική η χρήση τους. Ναι. Έτσι, όταν είναι πολύ τακτική. Επειδή λίγο αργότερα θα μιλήσω με ένα κομμάτι που πώς χαλάει η τρίχα, όχι τριχόπτωση. Στο τελευταίο μέρος θα μας τα πείτε αυτά. Ναι, θα σας πω πώς χαλάει η τρίχα βασικά. Και θα περιμένουμε με αγωνία και πάμε για διαφημίσεις. Εδώ λοιπόν στο τελευταίο μέρος της απόψινής μας ιατρικής βραδιάς, με ένα σωρό θέματα που νομίζω ότι θα χρειαστεί ακόμα μια εκπομπή για να τα καλύψουμε, γιατρέ μου, ο λόγος σε εσάς. Θα ήθελα να πω κάποια πράγματα για την ουλωτική αλοπαικία, η οποία είναι μια τριχόπτωση η οποία δυστυχώς αφήνει ουλή. Το κακό με την υπόθεση είναι ότι ξεκινάνε από σιγά σιγά να πέφτουν οι τρίχες χωρίς συμπτωματολογία τις περισσότερες φορές και εξελίσσεται προοδευτικά και πέφτουν οι τρίχες βασικά και αφήνουν μια ουλή. Πάντα υπάρχει μια ήπια φλεγμονή. Θα ήθελα να δείξετε κάποιες εικόνες, επειδή δεν έχουμε χρόνο, και θα ήθελα να δείξω το 13. Είναι κάποιες εικόνες οι οποίες μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους, αλλά είναι η διάγνωση είναι τελείως διαφορετική και διαφορετική αγωγή. Γι' αυτό σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα πρέπει να γίνει η βιοψία. Εδώ είναι μια εικόνα χρόνιος εριτηματώδης λύκο. Η επόμενη εικόνα, το 10. Λοιπόν, εδώ είναι μια μορφή που λέγεται τυλαγικός λιχίνας που μας έχει πει πριν λίγο ο κύριος. Εδώ μπαίνει η διάγνωση. Βλέπετε ότι μοιάζουν πάρα πολλοί εικόνες. Μοιάζουν. Η επόμενη εικόνα, το 10, είναι κεντρική φυγόκεντρη αλοπαικία. Σε αυτές τις περιπτώσεις οι τρίχες ξεκινάνε και πέφτουν, κάτι παρόμοιο όπως είναι στην ανδρογενετικού τύπου αλοπαικία. Αλλά είναι πιο συχνά στις γυναίκες. Και αυτή η πάθηση στις γυναίκες. Ναι, αυτή είναι μια πάθηση η οποία αδειάζει το κεφάλι, δυστυχώς. Θα σας δείξω μια εικόνα η οποία είναι λίγο αργότερα. Και η επόμενη φωτογραφία, αυτή είναι μια μορφή που λέγεται μετοπία ή ενώδια αλοπαικία. Οι τρίχες ξεκινάνε να πέφτουν από το μέτωπο και ανεβαίνει προς τα πάνω η τριχοφυΐα και αδειάζει βασικά το μέτωπο και από σιγά σιγά προχωράει. Υπάρχουν βέβαια υπάρχουν και άλλες μορφές, αλλά μάλλον είναι πολύ πιο σπάνιες και δεν έχει νόημα να επιμένουμε. Όχι, για να μην τρομάξουμε τον κόσμο. Θα ήθελα να μου δείξετε την επόμενη εικόνα. Είναι μια κλασική εικόνα, είναι τυλαχικός λιχίνας είναι. Είπαμε πολύ συχνά στις γυναίκες, καμιά φορά και στους άντρες. Εκτός από το κεφάλι προσβάλλει και τα φρύδια. Υπάρχει ερυτρότητα και λίγη φαγούρα. Η θεραπεία είναι τοπική, συστηματική. Ο στόχος αυτής της περιπτώσεις είναι να σταματήσει βασικά μια σταθεροποίηση, να σταματήσει η τριχόπτωση. Η επόμενη εικόνα λέγεται ψευδοπελάντα μπροκ. Είναι μια μορφή, είναι ουλωτική αλοπαικία. Ξεκινάει με μικρές νησίδες όπως βλέπετε και προχωράει. Οι τρίχες δεν επανέρχονται. Όχι. Και σε αυτή την περίπτωση η θεραπεία είναι, ο στόχος είναι σταθεροποίηση. Η επόμενη εικόνα
Είναι κεντρική φυγόκεντρη αυλοπαικία. Είναι αυτά που σας είπα. Είναι γυναίκα, το κεφάλι αδειάζει βασικά, όπως βλέπετε. Μοιάζει με την ανδρογεννητικού τύπου αυλοπαικία, αλλά όπως είπα, σε αυτές τις περιπτώσεις πάντα να μπει η διάγνωση χρειάζεται να γίνει βιοψία. Επειδή μόνο η βιοψία, με την βοήθεια της βιοψίας μπορεί να μπει η διάγνωση και την ανάλογη θεραπεία. Και η επόμενη εικόνα είναι... Όχι. Όχι. Ευχαριστώ. Έκανα εγκαλάτος. Όπως σας είπα, σε αυτές τις περιπτώσεις η αγωγή είναι τοπική αγωγή, συστηματική αγωγή με διάφορα φάρμακα. Βαριά ή λιγότερα βαριά. Ο στόχος, όπως σας είπα, είναι μια σταθεροποίηση. Επίσης υπάρχουν άλλες μορφές που εκτός από την ουλωτική αλοπαικία, εκτός από τις κλασικές αγωγές, χρειάζεται να πάρουν και αντιβίωση. Η αντιβίωση είναι και ψευδάργυρο. Ψευδάργυρο λειτουργεί σε αντιφλεγμονό αντιδράση και βοηθάει σε αυτές τις περιπτώσεις που πάντα συναντάμε και φλεγμονή. Βασικά η φλεγμονή που υπάρχει στο δέρμα προκαλεί αυτή την τριχόπτωση. Καταστρέφονται βασικά το δέρμα τα τριχοτυλάκια. Καταστρέφονται τα τριχοτυλάκια. Μην ξεχάσουμε να μιλήσουμε για την καταστροφή της τρίχας. Ναι. Θα ήθελα να δείξω μόνο τις επόμενες δύο εικόνες, οι οποίες είναι βαριές εικόνες. Είναι πάρα πολύ σπάνια. Δείξτε την επόμενη εικόνα. Αυτή είναι μια μορφή, είναι θυλακίτιδα. Βασικά είναι μια θυλακίτιδα. Πάσχουν οι θύλακες των τριχών, δηλαδή. Ναι, πράσχουν θύλακες. Αλλά όπως βλέπετε κάνει και μια πάρα πολύ έντονη φλεγμονή και χυλοειδές μετά. Εδώ έχουμε ίαση. Βασικά η ίαση είναι να σταματήσουμε τη φλεγμονή. Ναι. Και η επόμενη εικόνα, εδώ είναι νεκρωτική θυλακίτιδα. Σε αυτές τις περιπτώσεις καταστρέφονται τα τριχοτυλάκια. Ό,τι βλέπετε, αυτή είναι η εικόνα που παραμένει. Μια πάρα πολύ έντονη φλεγμονή και σε αυτές τις περιπτώσεις χρειάζονται και πολλά άλλα θεραπεία περιλαμβάνει δυνατή αγωγή. Πολυδιάστατη αγωγή, να καλυφθούν όλες αυτές οι ανάγκες. Όλα αυτά είναι λίγα πράγματα για πρωτοπαθή ουλωτική αλοπαικία. Υπάρχει και ένα άλλο κεφάλαιο που είναι δευτεροπαθή ουλωτική αλοπαικία, αλλά αυτές είναι πιο σπάνιες, αλλά όχι ανύπαρκτες, επειδή είναι λόγω των μεταστάσεων, το μελάνομα, ο καρκίνος, σαρκοείδωση, τραυματικό μετά ένα τραύμα, έγκαυμα που πέφτουν βασικά σε ένα τραύμα. Όπως είναι λογικό. Ναι, όπως είναι λογικό. Ή μια πάρα πολύ έντονη μόλυνση, με παράδειγμα, ένα απόστημα στο τρίχωτο της κεφαλής, και αυτό μπορεί να προκαλεί μια ουλωτική αλοπαικία. Ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι το οποίο θέλω να μιλήσω είναι για την τριχοτυλομανία. Είναι αυτά που λέγαμε ότι πολλές φορές οι τρίχες, όχι αλλιώς, το άγχος. Προκαλεί τριχόπτωση? Όχι, δεν προκαλεί τριχόπτωση. Από το άγχος κάποιοι ασθενείς, βασικά είναι μια πάτηση τριχοτυλομανία. Ναι. Οι ασθενείς τραβάνε τα μαλλιά τους. Βρίσκουν μια ευχαρίστηση να τραβάνε τα μαλλιά τους. Αυτό όμως ξεκινάει από ψυχολογικά αίτια, έτσι. Ναι, μπορεί να είναι μια κακή συνήθεια, αλλά ταυτόχρονα είναι και μια διαταραχή της συμπεριφοράς. Βέβαια. Όπως λέμε διαταραχές της όρεξης, έτσι, κάτι αντίστοιχο. Ναι. Και καμιά φορά σε αυτές τις περιπτώσεις, αυτό είναι ένα κεφάλαιο το οποίο το συναντάω αρκετά συχνά τελευταία. Σε αυτές τις περιπτώσεις πρέπει να γίνει αγωγή μαζί με τον ψυχίατρο, να γίνει ψυχανάλυση, να γίνει μια ψυχιατρική παρακολούθηση μαζί με τον δερματολόγο, επειδή τριχοτυλομανία μεν, τραβάνε τα μαλλιά τους, αλλά οι τρίχες πρέπει σε αυτές τις περιπτώσεις, αν σταματάνε να τραβάνε τα μαλλιά τους, η θεραπεία είναι οι τρίχες τα Μάλιστα. Και ψυχολογικές λοιπόν, ψυχολογικά συνδυασμένοι. Ναι, επειδή μου είπατε για το ψυχολογικό. Ναι, εγώ επιμένω σε αυτό. Γιατί... Είναι πολύ μεγάλο, είναι μια αιτία η οποία είναι πολύ συχνή, δυστυχώς. Λοιπόν, και ερχόμαστε. Ερχόμαστε σε ένα άλλο κομμάτι το οποίο τελευταία έτσι τρέχαμε έτσι λίγο με χίλια. Ναι, αλλά ήταν... Ναι, θα ήθελα να δείξετε την επόμενη εικόνα. Εκτός από το τριχοτυλάκιο, αν υποφέρει το τριχοτυλάκιο, έχουμε τριχόπτωση, μπορεί να υποφέρουν και οι τρίχες. Μπορεί να υπάρχει αυτή είναι μια εικόνα, όπως βλέπετε, μονιλέτριξ λέγεται. Αυτή είναι μια πάτηση, μια κληρονομική πάτηση που εμφανίζεται στην παιδική ηλικία, με την πάροδο του χρόνου αυτοθεραπεύεται. Ωραία. Με κάποια βοήθεια, με αγωγή, βέβαια, με κάποια αγωγή. Η επόμενη εικόνα, βλέπετε, όπως βλέπετε, η τρίχα είναι, βλέπετε από πάνω έχει τη φωτογραφία, η τρίχα είναι ανώμαλη,
Βασικά λείπει το κεντρικό κομμάτι κατά διαστήματα. Α, μάλιστα. Γι' αυτό το λόγο είναι αυτή η εικόνα. Θέλω έτσι, επειδή έχουμε ελάχιστα λεπτά πλέον στη διάθεσή μας, γιατρέ μου, να δώσουμε και κάποια μηνύματα στους φίλους και τις φίλες που μας είδαν και που ανησυχούν ή θα ανησυχήσουν. Πρόληψη υπάρχει? Δηλαδή μπορούμε να προλάβουμε κάποια πράγματα στο τριχωτό της κεφαλής? Προστασία. Μπορούμε, για παράδειγμα, για την ενδογεννητικού τύπου αλοπεκία είναι τις περισσότερες φορές κληρονομική παράγοντας. Ό,τι δεν είναι κληρονομικό και είναι ελεγχόμενο. Ό,τι είναι ελεγχόμενο. Είναι μια πάθηση η οποία τις περισσότερες φορές θεραπεύεται. Δεν χρειάζεται να αγχώνεται κανείς. Πέρα από παθήσεις, μπορούμε να προστατεύσουμε με κάποιο τρόπο τα μαλλιά μας? Όσο αφορά διατροφικά, ας πούμε, πώς να τρεφόμαστε, αν χρειάζεται να χρησιμοποιούμε κάποιο είδους προϊόντα, και δεν εννοώ βέβαια να μας πείτε τι προϊόντα, αλλά είπατε ένα καλό σαμπουάν και μια καλή μάσκα. Ένα καλό σαμπουάν, μια καλή μάσκα, κάποιο συμπλήρωμα βιταμινών την άνοιξη και την. Εννοώντας, δηλαδή βιταμίνες, τι είδους βιταμίνες? Που είναι ακριβώς, υπάρχουν αρκετές βιταμίνες που είναι για τα μαλλιά και για τα νύχια. Καλό είναι βέβαια να υπάρχει μια συμβουλή πρώτα, επειδή δεν είναι πάντα ιατρική, όχι μόνο μια ιατρική συμβουλή. Σωστή διατροφή, όπως σας είπα, ανορεξία για παράδειγμα, μια αυστηρές δίαιτες. Όχι αυστηρές δίαιτες. Επίσης ένα σημαντικό κομμάτι είναι όχι πολύ χρήση των εργαλειών για τις τρίχες. Πολύ κτένισμα. Όχι το κτένισμα με την έννοια να χρησιμοποιούν το σεσουάρ, το πιστολάκι, τις πρέσες που χαλάνε την ποιότητα της τρίχας, βαφές, πολύ μεγάλη προσοχή με τις βαφές, επειδή και αυτά μπορεί να είναι καλή ποιότητα, να είναι έγκαιρα, επειδή και οι βαφές μπορεί να προκαλέσουν, να χαλάσουν και μπορεί να προκαλέσουν και εγκάβματα. Μέχρι και εγκάβματα μπορεί να προκαλέσουν κάποιες βαφές, τα οποία πρέπει να προσέχουμε. Εκτός από αυτά, οι κατάλληλες βαφές μπορεί να προκαλέσουν κάποιες δερματίτιδες, να υποφέρει όλο το δέρμα, όχι μόνο η τρίχα. Γιατρέ μου, τι να σας πω, εγώ προσωπικά είμαι ενθουσιασμένη, άκουσα πάρα πολύ ωραία πράγματα απόψε, ανησύχησα για κάποια, ελπίζω και οι φίλες και οι φίλοι να πήραν τα κατάλληλα μηνύματα. Νομίζω ότι για όλα, για τα περισσότερα υπάρχει λύση και ότι το θέμα είναι να είμαστε καλά και μέσα μας. Ναι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Λυπάμαι πάρα πολύ που δεν μπορούσα να πω, επειδή ήθελα να πω αρκετά πράγματα. Θα πρέπει να κάνουμε κάποια συμπληρωματική εκπομπή κάποια στιγμή. Είναι ένα κομμάτι το οποίο μας απασχολεί όλους μας βασικά, και τα μικρά παιδιά όμως ήταν πληρέστατη. Λοιπόν, εμείς να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ από την τηλεόραση